Αγαπημένα μας παιδιά, αγαπητοί γονείς, έχουμε τη χαρά να βρισκόμαστε σήμερα εδώ και να κλείσουμε τη σχολική χρονιά 2022-2023. Έχω ιδιαίτερη χαρά που είναι κοντά μας η κυρία Χαρούλα Γιασιράνη και την παρακαλώ να έρθει στο βήμα. Αγαπημένοι φίλοι, τη γνώρισα επαγγελματικά. Μόλις έγινα διευθύντρια το 2007, στη Σχολική Επιτροπή ήταν η κυρία Χαρούλα Γιασιράνη. Θα μου επιτρέψω από δύο λόγια. Εκείνη τη χρονιά, μέσα σε 2 χρόνια, είχαμε φτιάξει το 4ο γυμνάσιο Ρόδου. Μιλάμε, η συνδρομή ήταν των γονέων και κηδεμόνων, τα περισσότερα, και η Σχολική Επιτροπή, έχοντας μια Χαρούλα Γιασιράνη δίπλα, φτιάξαμε ολοκαίνουργιο το καζούλιο. Κάποιοι, δεν είναι εδώ πέρα παιδιά, έχουν περάσει χρόνια, ήταν το 2007. Πέρα από αυτό, η Χαρούλα Γιασιράνη, γνωρίζοντάς με, μου λέει θα σε βάλω στις γυναίκες χωρίς σύνορα. Τι είναι αυτό, λέω. Μένω από τα σύννεφα. Αν μου λέει, είναι πολύ απλά. Το απλό, να με παίρνει 2 η ώρα τη νύχτα και να τρέχει η Χαρούλα και να τρέχω κι εγώ με 2 μωρά, κακοποιημένες γυναίκες, να τις κρύβουμε και να τις σώζουμε. Μιλάμε τέτοιο τρέξιμο που μετά από 4 χρόνια της λέω Χαρούλα δεν αντέχω. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έκανε αυτή η γυναίκα τότε που δεν την ήξερε κανένας σας. Τουλάχιστον ήταν τόσο γνωστή. Τη λάτρεψα για την προσφορά της, τη λάτρεψα για αυτό που είναι, γιατί είναι αληθινή, είναι ζωντανή. Δεν είναι ούτε το πέρα, ούτε το δόθεν, ούτε το δίθεν. Είναι το είναι και όχι το φαίνεστε. Και την είδα και χάρη σε αυτή βρήκε το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ, γιατί εγώ είμαι εδώ και θυμάμαι την ιστορία και τα λέω τα πράγματα όπως είναι. Βρήκε το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ, παρακάλεσε εμάς να το υπογράψουμε, τρέχαμε τότε, και να έχουμε το πρόγραμμα στα χέρια μας και να μην το υπογράφουν οι δημοτικές αρχές. Και να τρέχουμε, και ας είναι καλά τότε η Λίτσα, η Κρεμαστινού, που μόλις της λέω Λίτσα, έχουμε αυτό και αυτό. Έλα εδώ, Βιβί, κατευθείαν φέρε τη Χαρούλα τη Γιασιράνη, και προχώρησε και έγινε ο ξενώνας για αυτές τις κακοποιημένες γυναίκες. Αφήνω το λόγο στην κυρία Χαρούλα Γιασιράνη να σας τα πει. Είναι από καρδιάς αυτή η γυναίκα, θα πρέπει να τη χειροκροτήσετε για ό,τι έχει κάνει. Από αυτά δεν τα ξέρετε, εσείς ξέρετε άλλα, εγώ ξέρω άλλα πράγματα. Είναι πάρα πολύ συγκινητικά αυτά που είπε η Βιβί. Ειλικρινά με συγκίνησε, Βιβί, γιατί αυτά είναι λόγια καρδιάς. Και εμείς έτσι έχουμε μάθει και ξέρουμε να μιλάμε μια στην άλλη και με πάρα πολύ κόσμο ακόμα βεβαίως. Εγώ καταρχήν ευχαριστώ που με προσκαλέσατε σε αυτή την πανηγυρική τελευταία εκδήλωση της φετινής σχολικής χρονιάς. Τα ίδια συναισθήματα και με τον ίδιο τρόπο νιώθω να μιλήσω κι εγώ και για τη Βιβί αλλά και για το σχολείο. Καταρχήν, με την Βιβί τη Ξανθούλη δεν είναι τυχαία η θέση που κατέχει και διατηρεί και θα είναι και άλλα τόσα χρόνια και παραπάνω ίσως, γιατί είναι μια γυναίκα η οποία πραγματικά έχει ψυχή. Έχει ψυχή την οποία καταθέτει καθημερινά. Δεν έχει ιστεροβουλία, δεν έχει ψεύτικη συμπεριφορά, με άλλα λόγια. Ό,τι βλέπετε είναι αυτό ακριβώς. Δεν έχει κανείς να κάνει δεύτερη σκέψη. Ό,τι λέει είναι αληθινό. Τέλος πάντων, επειδή είπαμε πολλά για τα μεταξύ μας, να πω λοιπόν και σε εσάς όλους να χαίρεστε καταρχήν τα παιδιά σας, οι γονείς. Είναι μία ηλικία, τα γυμνασιακά χρόνια, η οποία είναι μεταβατική μέχρι να πάνε στο Λύκειο για να μπορέσουν να πάρουν τη ζωή τους στα χέρια τους τα παιδιά σας. Την περάσαμε όλοι, την πέρασα και εγώ με τα δικά μου τα παιδιά. Καταλαβαίνω τις αγωνίες σας, καταλαβαίνω τις ελπίδες, τις προσδοκίες σας. Θέλω λοιπόν να σας ευχηθώ εσάς και στα παιδιά σας να έχετε πρώτα απ' όλα υγεία, που είναι το πρώτιστο και το μέγιστο αγαθό σε αυτή τη ζωή. Αφήστε τις δικές σας τις προσδοκίες στο πλάι και αφήστε τα παιδιά σας να διαλέξουν αυτό που θέλουν εκείνα να είναι.
Γιατί είναι η πιο ασφαλής και η πιο σωστή μέθοδος για να είναι τα παιδιά ευτυχισμένα. Από την άλλη, θέλω να πω πολλά συγχαρητήρια και στο επιτελείο αυτού του σχολείου, το εκπαιδευτικό προσωπικό. Γιατί όλες οι κυρίες και οι κύριοι που συμμετέχουν σε αυτή την ομάδα είναι μία-μία και κάθε ένας ξεχωριστός, ξεχωριστοί άνθρωποι. Γι' αυτό λοιπόν να έχετε καλή δύναμη εσείς οι εκπαιδευτικοί, να περάσετε ωραία το καλοκαίρι σας, να γεμίσετε την ψυχή και τις μπαταρίες σας, γιατί έρχεται μια άλλη χρονιά το Σεπτέμβριο, όπου πρέπει να αφοσιωθείτε στη νέα σχολική χρονιά, στα νέα παιδιά, στα νέα σας καθήκοντα. Και εύχομαι όλη αυτή η δραστηριότητα που γίνεται στο 6ο γυμνάσιο, που δεν είναι τυχαία, να ξέρετε, δεν γίνονται σε όλα τα σχολεία τα προγράμματα που γίνονται στο 6ο και σε μερικά άλλα σχολεία. Η προοπτική που δίνουν τα σχολεία που συμμετέχουν σε προγράμματα τα οποία είναι εξωστρεφή, είναι ευρωπαϊκά, ταξιδεύουν, ανταλλάσσουν εμπειρίες, ανταλλάσσουν συναντήσεις με σχολεία του εξωτερικού κτλ. Δίνει τη δυνατότητα στα παιδιά να αναπτύξουν την προσωπικότητά τους, να ανοίξουν τον ορίζοντά τους, να ανοίξουν την οπτική τους, να αλλάξουν αισθητική. Λοιπόν, αυτά, ένα δημόσιο σχολείο πρέπει να έχει ένα πολύ καλό και έμπειρο προσωπικό, με πολλή όρεξη για δουλειά, γιατί είναι παραπανήσια δουλειά αυτή. Δεν είναι μέσα στα καθήκοντά τους, θέλουν και τα κάνουν κάποια σχολεία. Λοιπόν, γι' αυτόν τον λόγο, λοιπόν, πολλά και θερμά συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές αυτής της πραγματικής μεγάλης προσπάθειας που γίνεται και από το 6ο γυμνάσιο που είμαστε σήμερα εδώ και από μερικά άλλα σχολεία σήμερα στο 3ο νηπιαγωγείο στον Αρχάγγελο, το οποίο συμμετέχει και αυτό σε ένα Εράσμους, κάνει κάνει ανταλλαγές και κάνει και κοινό πρόγραμμα με 3 άλλες χώρες. Είναι όμορφα πράγματα αυτά. Αυτά ανοίγουν λοιπόν το μυαλό των παιδιών, αυτά τα προσανατολίζουν για τα μετέπειτα βήματά τους. Καλό καλοκαίρι σε όλους και ευχαριστώ πολύ για την προσοχή. Δύο λόγια θα πω για τον κύριο Καμπουράκη, τον Αντώνη, ο οποίος μας φιλοξενεί σήμερα στον χώρο το δικό του. Ήταν πρόθυμος ο Δήμος να μου δώσει και τη Καλυθέα και το θέατρο το θερινό και ο κύριος Αϊβάζης να μας δώσει το Νεστορίδιο που πέρυσι είχαμε κάνει στο Νεστορίδιο την οποιαδήποτε εκδήλωση, αλλά είχαμε το πρόβλημα το τεχνικό. Έπρεπε να βρω projector, έπρεπε να βρω το ένα, έπρεπε να βρω το άλλο, έτρεχα, τρελάθηκα και σε μια έκθεση τώρα του κυρίου Ζακολόπουλου βλέπω τον κύριο Αντώνη Καμπουράκη και του λέω, Αντώνη, θέλω να μας δώσεις κάτι το ξενοδοχείο. Αμέσως. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτόν τον άνθρωπο, σε αυτή την ψυχή. Και θα τα πω δύο λόγια για τον κύριο Αντώνη Καμπουράκη. Εγώ δεν έχω μάθει να λέω, με ξέρει η Χαρούλα, θα με μάθετε κι εσείς. Δεν λέω λόγια. Θα πω μία κουβέντα για τον Αντώνη Καμπουράκη, όπως το ξέρω εγώ με τα δικά μου μάτια, τα μάτια της Βιβλίας της Ξανθούλη και όχι τα μάτια των άλλων. Όταν ήρθα στη Ρόδο, 24 χρονών, βρέθηκα σε ένα τραπέζι στο Ρικυλό, εδώ στο Ρόδος της Παλάς, με επιφανείς εκείνης της εποχής. Γιατροί, δικηγόροι, τραπεζίτες. Εγώ μικρός, 24 χρονών, δεν με ήξερε κανένας, δεν ήξερα κανέναν. Έρχεται λοιπόν, παντρεμένη ήρθα στη Ρόδο, έρχεται λοιπόν, αφού και έρχεται τον καρσόν και λέει θα κεράσουμε όλο το τραπέζι. Οι επιφανείς εκείνης της εποχής είπαν να καλέσουν τον κύριο Αντώνη να τον ευχαριστήσουμε. Και τι είπε ο Αντώνης, αυτό δεν το ξεχάσω ποτέ. Κερασμένα για τη δασκάλα της Εύης. Αυτό κρατάω. Τίποτε άλλο. Και νομίζω αυτό τον Αντώνη ξέρω εγώ. Ποιον Αντώνη ξέρετε εσείς, δεν ξέρω. Μιλάμε για τη δασκάλα. Κρατήστε το δασκάλα. Αυτός είναι ο πιο τιμητικός τίτλος που μέχρι τώρα ακούω και το μόνο που χαίρομαι και ασπάζομαι. Τίποτε άλλο. Χαίρομαι όταν παίρνω στη δευτεροβάθμια και μου λέει συνάδελφος, δασκάλα μου. Τρελαίνω τη συνάδελφοι που τον ακούνε. Τη δασκάλα μου. Αυτό κρατάω. Και κάποτε θα σας πω έτσι κι άλλη μια ιστοριούλα για το δασκάλα, γιατί αυτό το θεωρώ τον τίτλο το πιο σημαντικό της ζωής μου. Και τον Άννη. Λοιπόν,
Όταν έκανα το διδακτορικό μου στο Παρίσι με τον Ντομινίκ Μιλιέ, έναν ξακουστό και πριν δεν ήταν τότε της Σορβόνης, ανάμεσα στα βιβλία που διάβαζα, ήταν και δύο βιβλία δύο επιφανών καθηγητών του Πανεπιστημίου. Με ρωτάει, ποιος σας άρεσε? Του λέω, μόνο ένας. Δεν μου άρεσε, δεν βρήκα τίποτα. Και τι μου απαντάει? Έχεις δίκιο, γιατί αυτός είναι δάσκαλος. Κρατήστε το αυτό. Αυτό είναι το σημαντικό. Και κάτι άλλο. Όταν έγραφα, είμαι Ελληνίδα. Μπορεί να ξέρω γαλλικά, αλλά δεν ξέρω τα γαλλικά των Γάλλων. Δύο πράγματα κρατήστε. Για τα παιδιά σας τα λέω αυτά. Δεν τα λέω για μένα. Εκεί που γράφαμε και διορθώναμε τον ένα δίπλα στον άλλο, γιατί ήταν δάσκαλος και ήταν δίπλα μου και διορθώσαμε όλο το διδακτορικό ο ένας δίπλα στον άλλο. Όχι εξ αποστάσεως, ούτε βλακίες. Του λέω σε κάποια στιγμή, μα έκανα λαθάκια. Και τι μου απαντάει? Κρατήστε το. Αν έγραφα εγώ, θα έγραφα χειρότερα, κυρία Ξανθούλη, και μιλάει ελληνικά. Άπτεστα ελληνικά. Έτσι βοηθάμε τα παιδιά μας να προχωρήσουν. Όχι δεν ξέρεις, δεν κάνεις, είσαι άχρηστος. Καταλάβατε? Κρατήστε το αυτό. Και κάτι άλλο. Γιατί έχουμε μάθει τα παιδιά, όταν θα σηκώσουν το χέρι να πει στην τάξη μάθημα, πρέπει να είναι τέλειο. Δεν υπάρχει τέλειος. Όταν πήγα 18 χρονών στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, σε ένα μεγάλο αμφιθέατρο 300 παιδιά, λέει η κυρία Λεωνίδου, τότε καθηγήτρια, ποιος θα έρθει επάνω στην έδρα που θα κάνει τα περισσότερα λάθη? Κοιτάμε εμείς μεταξύ μας. Τι λέει τώρα? Μα δεν θέλω κάποιον που ξέρει. Κάποιον που δεν ξέρει θέλω. Γιατί τον θέλω που δεν ξέρει? Για να μπορέσω εγώ να σας πω. Άρα όταν κάνουν τα παιδιά σας λάθη, να είσαστε δίπλα, να τα βοηθάτε. Και όχι να λέτε, δεν το ξέρεις αυτό και να τα μαλώνετε τα καημένα τα παιδιά. Κλείνω λοιπόν από αυτό και προχωράω. Όλες αυτές οι δράσεις που θα δείτε που κάνουν τα παιδιά μας, αν δεν είχαμε την υλικοτεχνική υποδομή, δεν θα γινόντουσαν. Το σχολείο μας, τα τελευταία χρόνια, έχει εξοπλιστεί με τηλεοράσεις, με λάπτοπ, ο καθηγητής το ξέρω, το βιώνουν τα παιδιά σας καθημερινά. Αν δεν είχαμε τον κύριο Χριστοδούλου, τον κύριο Σάβα Χριστοδούλου και τον κύριο Καρίκη, ένα μεγάλο χειροκρότημα, τα παιδιά σας δεν θα είχαν τίποτα από όλα αυτά. Είναι το σχολείο να έχει παιδί. Δίπλα μας συνέχεια. Μην το ξεχνάτε αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλησπέρα σας. Συγγνώμη που άργησα, αλλά καταλαβαίνετε ότι τα σχολεία βιάζονται να κλείσουν. Το καλοκαίρι ήρθε και καταλαβαίνετε ότι είχα πάρα πολλές εκδηλώσεις σήμερα. Εκ μέρους του Δήμου Ρόδου, εκ μέρους του Δημάρχου του Αντώνη του Καμπουράκη, εκ μέρους της Δευτεροάρχης Σχολικής Επιτροπής, κυρία Περιφερειάρχα, κυρίες και κύριοι, αγαπητά παιδιά, εγώ με την κυρία Ξανθούλη είχαμε μια καλή συνεργασία 3,5 χρόνια. Είμαστε κοντά στο σχολείο, ό,τι και να μας ζήτησε, είμαστε κοντά. Συνεχίζουμε. Το καλοκαίρι να μην χαθούμε. Έχουμε να κάνουμε πολλά. Ήδη εχθές δεν είχα φωτοτυπικό και λέω δεν έχω φωτοτυπικό. Λοιπόν, ανησυχώ. Αμέσως κύριε Ξανθούλη. Εχθές θα ήθελα και τα μπλουζάκια που κάνετε εδώ, θα μοιράσουμε στα παιδιά, πάλι δίπλα μας το κάνουμε. Είναι η υποχρέωσή μας. Τα σχολεία είναι εθνική επιταγή. Εν πάση περιπτώσει, επειδή σήμερα είναι η μέρα των παιδιών, δεν θα μας σας κουράσω άλλο. Εγώ να σας πω να έχετε ένα καλό καλοκαίρι, στα παιδιά καλή πρόοδο, καλή συνέχεια στο Λύκειο και να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση, κυρία Ξανθούλη. Δυο λόγια από τη σχολική σύμβουλο και υπεύθυνη παιδαγωγικής ευθύνης του σχολείου μας, την κυρία Μάντα Φατσέα. Χρόνια σχολική σύμβουλος. Παλιά καραβάκια. Μεγάλη μας χαρά και τιμή που την έχουμε η παιδαγωγική ευθύνης δίπλα μας. Είπες ηλικίες, είπες πράγματα. Καλησπέρα σε όλους σας. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη τιμή για μένα να βρίσκομαι στην οικογένειά μου, ανάμεσα σε συναδέρφους, σε μια τέτοια εκδήλωση, σε μια πανέμορφη εκδήλωση που έχει τη σημασία της. Και γιατί έχει τη σημασία της? Ένας κύκλος κλείνει
ένας ευχάριστος κύκλος και ανοίγει ένας άλλος διαφορετικός κύκλος για τα παιδιά αυτά, για τους γονείς, για τους εκπαιδευτικούς. Σε αυτό το κύκλο υπήρξαν πολλοί που συμμετείχαν στο να είναι ευχάριστος, στο να είναι όμορφος, στο να είναι δύσκολος, γιατί μόνο μέσα από τις δυσκολίες γινόμαστε καλύτεροι. Βάζουμε το μυαλό μας να δουλέψει, καλλιεργούμε τη φαντασία μας, την κριτική μας σκέψη. Αυτό το κομμάτι το οφείλουμε στους συναδέρφους μας, κυρίως, οι οποίοι πραγματικά με αυτά που συμβαίνουν τα τελευταία χρόνια στην εκπαίδευση, εγώ τους λέω ήρωες. Όσοι είναι μέσα στο σχολείο και δουλεύουν υπό τις συνθήκες που δουλεύουν τώρα, πραγματικά τους αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια. Δίπλα στους εκπαιδευτικούς πρέπει και πιστεύω ότι είναι οι γονείς. Γιατί μέσα από τη συνεργασία αυτών των δύο θα μπορέσουμε να καλυτερέψουμε το τρίτο παράγοντα, που είναι τα παιδιά. Τα παιδιά μας. Τα παιδιά σας είναι και δικά μας παιδιά. Και όλοι αγωνιζόμαστε γι' αυτό. Δεν είμαστε όμως μόνοι μας, γιατί αν ήμασταν μόνοι μας, δεν θα πετυχαίναν αυτά που έχουμε πετύχει μέχρι τώρα. Μου επιτρέπετε να βάλω το πρώτο πληθυντικό, έτσι. Ευχαριστώ. Έχουμε κοντά την τοπική αυτοδιοίκηση. Αν δεν υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι που ανέφερε η κυρία Ξανθούλη πιο μπροστά, θα φτάναμε μέχρι σε ένα σημείο, θα κάναμε πράγματα. Αλλά δεν θα φτάναμε αυτό το σε εισαγωγικά ακατόρθωτο, αυτό το ωραίο, αυτές οι δράσεις που θα δείτε τώρα. Τους θέλουμε κοντά μας. Θέλουμε την τοπική διοίκηση δίπλα μας, θέλουμε τη Χαρούλα, θέλουμε τον κύριο Χριστοδούλου. Και ειδικά με τη Χαρούλα έχουμε συνεργαστεί και έχουμε κάνει πράγματα ακόμα και από την εποχή με τις γυναίκες χωρίς σύνορα. Λοιπόν, γι' αυτό το λόγο σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας χρειαζόμαστε. Σας θέλουμε κοντά για να προχωρήσουμε. Για να προχωρήσουμε όχι για το δικό μας το καλό, για το καλό των παιδιών μας. Γιατί όλοι γι' αυτό παλεύουν. Πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά που φτάσανε εδώ σε αυτό το σημείο και θα κάνουν το επόμενο βήμα, αυτό το όμορφο βήμα που είναι μπροστά τους. Συγχαρητήρια στους γονείς που είναι δίπλα τους. Εγώ μόνο μία συμβουλή θα ήθελα να σας δώσω, αν μου επιτρέπετε, από την ηλικία μου και από τα άσπρα μου μαλλιά που είναι βαμμένα και δεν φαίνονται αυτή τη στιγμή. Φαίνονται λίγο, αλλά τέλος πάντων. Τα παιδιά θέλουν αγάπη, τίποτα άλλο. Αγάπη. Πολλά συγχαρητήρια στους συναδέλφους που είναι δίπλα και προσπαθούν αγώγιστα να τα βγάλουν πέρα. Ξέρω τι λέω, να τα βγάλουν πέρα με όλες αυτές τις υποχρεώσεις που έχουν στο σχολείο. Συγχαρητήρια στη διεύθυνση του σχολείου. Παιδιά, κουράγιο. Κρατήστε ό,τι σας έδωσαν οι εκπαιδευτικοί τώρα για να προχωρήσετε παραπέρα. Και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, τιμή μου και ευχαρίστηση να είμαι εδώ. Και θα έρθει και η πρόοδος του Συλλόγου Γονέων και Κυρενώνων, περιμένουμε την κυρία Βάσου Φώνα. Ήταν δίπλα μας. Εκείνο που έχω να καταγράψω είναι όταν πήγα διευθύντρια το 2015, πρέπει να πήγα στο 6ο Γυμνάσιο Ρόδου, μέχρι περάσαν 4 χρόνια για να ανοίξουν τα ταμεία. Αν δεν ήταν η Βάσου η Φρόνα να τρέχει επί 2 ολόκληρα χρόνια, δεν ανοίγαν. Αυτή η γυναίκα είναι ηρωίδα, δεν μαζέψαμε ούτε χρήματα, πήρανε, ελάχιστα πήρανε. 2 χρονιά δεν μάζευε γιατί η γυναίκα προσπαθούσε να τρέξει, να ανοίξει και έχουμε τη χαρά ότι παραδίδει ένα προεδρείο και είμαστε χαρούμενοι για το καινούριο προεδρείο με την κυρία Κορνελάκη Διακοσάβα και όλες αυτές τις μαμάδες. Ειλικρινά σήμερα είχαμε την ψηφοφορία. Χαίρομαι γιατί και το καινούριο προεδρείο, η κυρία Ζερβού, άτομα αξιόλογα, είναι όλα αυτά θα είναι κοντά μας και δίπλα μας και θα έχουμε ανάγκη. Κυρία Φώνα. Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Και τι να πω, υπάρχει και κυρία Φρόνα πάλι μπροστά. Λοιπόν, είμαι πολύ συγκινημένη ειλικρινά, διότι καταρχήν βλέπω παιδιά σε αυτή την αίθουσα που αποφοιτούν από το γυμνάσιο και τα θυμάμαι στο δημοτικό με την ιδιότητά μου ως δασκάλα μικρών τάξεων. Πολύ μεγάλη συγκίνηση, πολλά συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά που ανεβαίνουν τα σκαλοπάτια ένα-ένα
και είμαι πολύ χαρούμενη και για αυτούς που έρχονται, για αυτά τα παιδιά που έρχονται. Όπως είπε προηγούμενα η κυρία Φατσέα, ένας κύκλος ανοίγει και ένας κύκλος κλείνει. Ο κύκλος ο δικός μου, σαν πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Εκπαιδευμένων του 6ου Γυμνασίου, έχει κλείσει, θα έπρεπε να είχε κλείσει, με την έξοδο του παιδιού μου από αυτή τη βαθμίδα, αλλά σαν δασκάλα και πάλι δεν μου πήγαινε καρδιά να αφήσω στη μέση κάποια πράγματα που έπρεπε να ολοκληρωθούν. Ανέλαβα μετά από μια δύσκολη περίοδο, αυτή του κορονοϊού, και αυτό που με δυνάμωσε περισσότερο στην προσπάθειά μου και στην επιμονή μου να το ολοκληρώσω, ήταν η έννοια των δασκάλων, των καθηγητών. Άκουγα τις ώρες που εγώ έπρεπε να προετοιμαστώ για το μεσημεριανό μου μάθημα, την αγωνία όλου του προσωπικού του 6ου Γυμνασίου και πραγματικά είναι και μια ευκαιρία για μένα να τους ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για αυτό που δώσαν στο παιδί μου και στα υπόλοιπα παιδιά και στην κυρία Ξανθούλη για την άψογη ετοιμασία όλου αυτού του έμβεξ. Όλοι ξέραμε πόσο δύσκολα ήταν τα πράγματα. Και για να μην μακρηγορώ, θα πω το εξής. Μέσα λοιπόν σε αυτή την άσχημη εποχή του κορονοϊού, ήρθαμε αντιμέτωποι με σχολείο, το οποίο χρειαζόταν πάρα πολλά πράγματα. Αναλάβαμε λοιπόν μαζί με τις άλλες κυρίες του Συλλόγου και να φτιάξουμε λίγο, να φτιάξουμε αυτά που έπρεπε, που πρέπει ένα κτίριο που λέγεται σχολείο να τα έχει. Έτσι λοιπόν έγινε βάψιμο του εσωτερικών χώρων, των αιθουσών, επίσης κάποιων κομματιών της αυλής, του αύλιου χώρου, κάποια περιποίηση, η κυρία Ξανθούλη το γνωρίζει, καλοκαιρινούς μήνες φυσικά, γιατί τα παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, οι εργασίες δεν μπορούν να γίνουν ενώ τα παιδιά είναι στο σχολείο. Επίσης έγιναν οι γυναικείες τουαλέτες των κοριτσιών, οπότε είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που αφορά την υγιεινή. Και έτσι και ακόμα κάποια άλλα, ό,τι δηλαδή χρειαζόταν ο Σύλλογος. Οπότε πιστεύω ότι το καινούριο Προεδρείο θα τα καταφέρει πάρα πολύ καλά, διότι και σήμερα, και ευχαριστώ τους γονείς μέσα από την καρδιά μου, είχαμε πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή και ενίσχυση του Ταμείου. Αυτά θα τα πούμε και θα σας στείλουμε και email σχετικό, ενημερωτικό, ακριβώς με τα ποσά και που έχουν διατεθεί, αφού λοιπόν γίνει η παράδοση παραλαβή. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους να έχουν ένα καλό καλοκαίρι, σε εσάς παιδιά να γεμίσετε τις μπαταρίες πάρα πολύ, έτσι, όσο μπορείτε δηλαδή, κάθε μέρα που περνάει του καλοκαιριού, να την απολαμβάνετε με αυτό που σας προσφέρει η ηλικία σας. Μην ξεπερνάτε την ηλικία σας, φροντίστε να είστε ακριβώς στα χρόνια σας. Είναι ό,τι πιο όμορφο έχετε στα χέρια σας, ανοίξτε τα φτερά σας, περνάτε τα σκαλοπάτια ένα-ένα και πολύ όμορφα και να ξέρετε ότι γυρνώντας πίσω σε ημέρες δύσκολες της ζωής σας, αυτά τα κρατήματα θα έχετε. Αυτές τις όμορφες μέρες, τις πολύ έτσι αθώες, τις πολύ ανέμελες. Όση πίεση και να έχουμε σε αυτή την ηλικία, να θυμόσαστε, υπάρχουν άλλα σκαλοπάτια που αυτά τώρα θα σας ενισχύσουν. Να ευχαριστήσω τους καθηγητές, να ευχαριστήσω όλους εσάς γονείς και την κυρία Ξανθούλη για την εμπιστοσύνη. Η εμπιστοσύνη για μένα είναι πολύ σημαντική, μας δυναμώνει. Ένας άνθρωπος δεν κάνει ποτέ μόνος του κάτι, από κάπου λαμβάνει δύναμη. Και νομίζω ότι είστε όλοι μαζί. Σας ευχαριστώ, καλό καλοκαίρι και καλή συνέχεια σε όλους. Τον κύριο Σκαρίκης, δεσμεύτηκε με τον κύριο Χριστοδούλου ότι θα φτιάξουν τον προαύλιο χώρο. Το γήπεδο του μπάσκετ από πάνω. Θα γίνει, κύριε Χριστοδούλου. Να είναι καλά οι άνθρωποι. Υπέροχοι, γιατί όλα αυτά τα χρόνια ταλαιπωρούνται τα παιδιά από πάνω. Ειλικρινά, εμείς είχαμε και την ατυχία να έχουμε ένα σχολείο το οποίο ανήκει στην εφορία κοινοτήτων. Και κάθε φορά που χτυπάω πόρτες, δεν μπορούμε να
να κάνουμε τίποτα, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αυτό είναι ειλικρινά, αλλά δεν μπορείτε να φανταστείτε το τι αρρωγοί ήταν αυτοί οι άνθρωποι, ο κύριος Καρίκης και ο κύριος Χριστοδούλου, και το ήθος, το μεγαλείο αυτών των ανθρώπων, του κυρίου Χριστοδούλου που είναι μπροστά, δεν υπάρχει στις μέρες μας. Τέτοιοι άνθρωποι δεν υπάρχουν πια. Δύο λόγια τα οποία έγραψε χθες το βράδυ στις 2 η ώρα. Για να φανταστείτε πόσο τρέχουμε και τι γίνεται. Να μιλάμε την κυρία Γαλανή 2:30 τη νύχτα. Και λογάκια, αλλά είναι τόση κουρασίνη, 3 ώρες κοιμήθηκα χθες το βράδυ, που ενώ θα ήθελα να τα πω απ' έξω, τα έγραψα όμως special για αυτή τη μέρα. Σας καλωσορίζουμε σε αυτή την ξεχωριστή γιορτή και σας ευχαριστούμε όλους που είστε απόψε κοντά μας για να αποχαιρετήσουμε μαζί τη σχολική χρονιά 2022-2023. Και ιδιαίτερα ευχαριστούμε εσάς, τις μαθήτριες και τους μαθητές της 3ης Γυμνασίου, που περάσατε στα θρανία του 6ου Γυμνασίου Ρόδου 3 χρόνια από τη δημιουργική ζωή σας. Θα πάτε σε λίγο στο Λύκειο ή όπου αλλού έχετε αποφασίσει. Αλλά πριν από κάθε σκέψη, πριν από κάθε ενέργειά σας, να θυμάστε ότι ο Σωκράτης έλεγε «γνώθησε αυτόν». Όλοι έχουμε δυνάμεις μέσα μας, που αν τις ενεργοποιήσουμε, μπορούμε να κάνουμε θαύματα, αρκεί να έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στον εαυτό μας. Αναζητήστε το δυναμικό που έχετε μέσα σας και θα μεγαλουργήσετε, παιδιά μου. Οι προσπάθειες που θα κάνετε να έχουν πάντα μία ποιότητα. Να γίνονται βασισμένες στην αρχή του αγωνίζεστε. Τα μέσα που χρησιμοποιείτε για να πετύχετε κάθε σκοπό σας να είναι θεμιτά. Ο αγώνας σας να είναι καθαρός. Ο δρόμος αυτός της αρετής είναι ο πιο αργός, πιο κουραστικός, είναι όμως πιο σίγουρος, πιο δίκαιος, πιο ανθρώπινος από το δρόμο της κακίας. Ζούμε σε μια εποχή που η τεχνολογία εξελίσσεται με ηλικιώδεις ρυθμούς. Επιβάλλεται η διαβίου εκπαίδευση. Ας μην μείνουμε θεατές στο ταξίδι της ζωής. Να μάθουμε να αγωνιζόμαστε, να ξεπερνάμε εμπόδια, να παλεύουμε με τους λεστριγόνες και τους κύκλοπες και να συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Αυτά που σας λέω βγαίνουν από τη δική μου πείρα, αλλά η πείρα δύσκολα μεταδίδεται και δυστυχώς δεν διδάσκεται. Να ακούτε τους γονείς σας. Αυτοί σας αγαπούν περισσότερο από όλους και θέλουν πάντα το καλό σας και την επιτυχία σας. Ακόμα και όταν οι συμβουλές τους δεν σας ταιριάζουν, ακούστε τους προσεκτικά, γιατί έχουν δει περισσότερα από εσάς, παιδιά μου. Να ζείτε με αξιοπρέπεια. Αυτό σημαίνει ότι πρώτα εμείς υπολογίζουμε τον εαυτό μας και μόνο έτσι θα μας υπολογίζουν και οι άλλοι. Κάθε φορά να διαλέγουμε με ποιους θα συμπορευτούμε, με ποιους θα μοιραστούμε τις χαρές μας, τις έννοιες μας, τις ανησυχίες μας, ποιες θα είναι οι παρέες μας, ποιοι θα είναι οι φίλοι μας. Γιατί σπουδαίο ρόλο στην πρόοδό σας θα παίξουν και οι παρέες που θα κάνετε και οι φίλοι σας. Να έχετε πάντα ανοιχτά και άγρυπνα τα μάτια της ψυχής σας. Να θέτετε μικρούς, εφικτούς στόχους. Οι Πυθαγόροι κάθε βράδυ έθεταν στον εαυτό τους 3 ερωτήματα. Σε βλέπω. Τι έπραξα, πού έσφαλα, τι έπρεπε να κάνω και δεν το έκανα. Η αυτογνωσία μας βοηθάει να γνωρίζουμε ως πού μπορούμε να φτάσουμε, ώστε οι στόχοι που βάζουμε να μας κάνουν να νιώθουμε όμορφα, άνετα, ήρεμα. Να αξιοποιήσουμε όλες τις δυνάμεις που κρύβουμε μέσα μας. Και αν ψάξουμε, θα βρούμε ότι κρύβουμε πολλές. Να θυμάστε ότι τα 3 χρόνια στο 6ο Γυμνάσιο Ρόδου πήρατε απλόχερα γνώση, αγάπη και ενδιαφέρον από τους καθηγητές σας. Και αν κάποιες φορές σας μιλήσαμε έντονα ή σας μαλώσαμε, το κάναμε από αγάπη και από ενδιαφέρον για σας. Στη ζωή σας να κρατάτε τις καλές στιγμές και να ξεχνάτε τις δυσάρεστες. Να γράφετε στην πέτρα ό,τι θέλετε να μείνει για πάντα. Και ό,τι δυσάρεστο θέλετε να ξεχάσετε, γράψτε το στην άμμο. Να περνάτε, να μας βλέπετε με σεβασμό και αγάπη και να μας ενημερώνετε για την πρόοδό σας. Έτσι θα μας δίνετε μεγάλη χαρά.
Σας ευχόμαστε καλή συνέχεια και καλή πρόοδο, παιδιά. Σας κουράσαμε λιγάκι. Έχω εδώ κάποιους ζωηρούλιδες εκεί πέρα. Και κάθε φορά που λέω είσαι ζωηρούλιδες και που λέει εγώ ποτέ. Μέχρι την τελευταία μέρα αυτό θα λέω. Αυτό γελάζει. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, μαζί με την αποφοίτηση, είναι το ποντικάκι μου εδώ. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, μαζί με την αποφοίτηση της τρίτης γυμνασίου, γίνεται μια σύντομη αποτίμηση της σχολικής χρονιάς, αναφορικά με τις δράσεις της σχολικής μας μονάδας, τόσο στο πλαίσιο της αξιολόγησης, όσο και στο πλαίσιο των μαθημάτων. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Οι δράσεις που γίναν φέτος στο σχολείο μας είναι οι εξής. Αναδιοργανώσαμε, ανακαινήσαμε και διαμορφώσαμε και ψηφοποιήσαμε όλα τα βιβλία που υπήρχαν στη βιβλιοθήκη μας και φτιάξαμε μια καινούργια σχολική βιβλιοθήκη. Δουλέψαμε πάρα πολύ όσον αφορά τα εικαστικά και τη φιλοσοφία, την κλιματική αλλαγή, σχέσεις μαθητών μεταξύ τους, σχολική εφημερίδα και σχέσεις μαθητών γονιών. Για τη σχολική εφημερίδα, λοιπόν, θα πω δύο λόγια, μια που υπεύθυνη της δράσης αυτής ήμουνα εγώ. Θα σας πω λίγο πιο κάτω να δείτε πώς την πήραμε, πώς την παραλάβαμε τη σχολική βιβλιοθήκη. Έτσι την παραλάβαμε, σε αυτή την κατάσταση ήταν, φοριαμή, παλιή, φθαρμένη. Αχ, αυτό το ποντικάκι, δεν μου τα λέει καλά. Λοιπόν, σε συνεργασία που είχαμε το Πανεπιστήμιο Αιγαίο, γιατί συνεργαστήκαμε και κάθε χρόνο συνεργαζόμαστε με το Πανεπιστήμιο Αιγαίο, ευτυχώς που το έχουμε και αυτό δίπλα μας, ήρθαν φοιτητές, βοήθησαν και όλους αυτούς τους φοριαμούς, τους παλιούς, τους βγάλαμε έξω, βάψαμε τη βιβλιοθήκη και όλα αυτά τα βιβλία που βλέπετε τα κατεβάσαμε κάτω. Και με μία ομάδα καθηγητών, και εδώ θέλω ένα δυνατό χειροκρότημα στην κυρία Γαλανή, Σοφία, η οποία συντόνισε την ομάδα με τον κύριο Παγανά Γιάννη και τον κύριο Ζητήριο. Τα γράψανε όλα τα βιβλία. Ψηφοποιήσανε. Ας είναι καλά η Σχολική Επιτροπή, βλέπετε τις βιβλιοθήκες που αγοράσαμε, τα γραφεία που αγοράσαμε, τις καρέκλες που αγοράσαμε. Όλα αυτά δίπλα μας ο κύριος Χριστοδούλου, συνέχεια. Συνέχεια μιλάμε. Να τη βάψουμε, να τον τακτοποιήσουμε. Αυτό τα είχα αναλάβει εγώ να τρέχω, να βρίσκω χρήματα, να δω πώς θα τα κάνω. Και δίπλα μου μια ομάδα, η κυρία Γαλανή, θυσία η γυναίκα, μπήκε πρόγραμμα, μπήκε μέσα και αυτή τη στιγμή έχουμε τη χαρά που κάνουμε τα εγγένεια στις 25 Μαΐου. Κοντά μας ήταν ο κύριος Χριστοδούλου, η κυρία Φατσέα και ο κύριος Καρίκης. Εγκαινιάσαμε λοιπόν αυτή τη βιβλιοθήκη και όχι μόνο υπάρχει πλέον βιβλιοθήκη στο έκτο γυμνάσιο, όπως θα έπρεπε να είναι όλες οι βιβλιοθήκες των σχολικών μονάδων, αλλά αυτός ο χώρος έγινε ο πιο ευχάριστος χώρος του σχολείου μας. Και εκεί δουλέψαμε τη λέσχη φιλαναγνωσίας. Δεν είναι μόνο δηλαδή τα βιβλία, είναι και η... Βλέπετε πώς το παραλάβαμε και πώς το φτιάξαμε. Και πάμε εδώ στη λέσχη φιλαναγνωσίας. Δεν μας φτάνουν όλα αυτά. Αυτό που είπε η κυρία Φατσέα δεν είναι μόνο ότι καθόμαστε και τρέχουμε όλη την ημέρα και κάνουμε μαθήματα και κάνουμε το ένα και κάνουμε το άλλο. Κάνουμε όλες αυτές οι δράσεις που τρέχουν ταυτόχρονα και μέσα σε όλα τα άλλα φτιάξαμε μια παρέα, τη λέσχη φιλαναγνωσίας,
Και τα παιδιά τρέχαμε, γιατί έπρεπε να διαμορφωθεί πρώτα τη βιβλιοθήκη για να μπορέσουμε να καλέσουμε τους ποιητές και τους συγγραφείς. Στο Τσάφτα πρόλαβα τον Μάιο και καλέσαμε τον κύριο Σουλεϊμάν Τσιαλίκ, εγώ θεωρώ, ό,τι η Ρόδος έχει να παρουσιάσει καλύτερο όσον αφορά την ποίηση, και την κυρία Ντίτσα. Γι' αυτό θα μιλήσουν τα παιδιά της Λέσχης Φιλαναγνωσίας. Έχουμε λοιπόν, δεν θα τα λέω εγώ, θα τα λέω τα παιδιά πια. Έλα, Αριστοτέλη μου, έλα, Κάρη μου. Μέσα από τη Λέσχη Φιλαναγνωσίας, είχαμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε με σημαντικούς ποιητές και συγγραφείς, οι οποίοι μας μίλησαν για την αξία του διαβάσματος και μας συμβούλευσαν για την ανάγνωση. Τους είχαμε ετοιμάσει αρκετές ερωτήσεις και αυτοί ήταν πρόθυμοι να τις απαντήσουν. Μας δίδαξαν επίσης τη τέχνη της ποίησης, μας έδειξαν πώς λειτουργούν τα λόγια σε ένα ποίημα, μας εξήγησαν ότι κάθε λέξη έχει φωνή και με λίγη φαντασία μπορεί να μας οδηγεί στην καρδιά του ποίηματος. Τσιτσέ. Τη φετινή σχολική χρονιά πραγματοποιήθηκαν τα εγγένεια της βιβλιοθήκης του σχολείου μας. Η διευθύντρια κυρία Ξανθούλη μαζί με την καθηγήτριά μας κυρία Γαλανή διαμόρφωσαν το χώρο κάνοντας το πιο ευχάριστο και πιο προσιτό σε εμάς μαθητές. Στο πλαίσιο της λειτουργίας της βιβλιοθήκης ξεκίνησε η Λέσχη Φιλαναγνωσίας, με μέλη παιδιά από όλα τα τμήματα του σχολείου. Ανάμεσα στις πολλές δράσεις που διεξήχθησαν, ξεχώρισαν οι ομιλίες του κυρίου Σουλεϊμάν Αλάγια Λιτσιαλίκ και της κυρίας Τίτσας Πιπίνου, οι οποίοι μας μίλησαν για τις εμπειρίες τους σαν συγγραφείς, μας διάβασαν αποσπάσματα από τα βιβλία τους και μας έδωσαν την ευκαιρία να δούμε τον κόσμο του βιβλίου από μια άλλη οπτική πλευρά. Οι αναμνήσεις και εμπειρίες που αποκτήσαμε μέσα από τις δράσεις αυτής της Λέσχης είναι μοναδικές και προσωπικά αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά που υπήρξα μέλος της. Εύχομαι για την καλύτερη συνέχεια στα επόμενα χρόνια. Οι μαθητές είχαν την ευκαιρία. Αυτό το κωδικάκι. Αυτό τα φταίω. Οι μαθητές της Λέσχης Φιλαναγνωσίας του σχολείου μας, με υπεύθυνη, συνομίλησαν με τη συγγραφέα Τίτσα Πιπίνου για το συγγραφικό της έργο «Ο Υπότης με το Τριαντάφυλλο», γιατί είναι το μόνο παιδικό βιβλίο της Τίτσας της Πιπίνου, στο φιλόξενο και αναδιαμορφωμένο χώρο της σχολικής μας βιβλιοθήκης. Τα παιδιά είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν όχι μόνο τη συγγραφέα, αλλά και να δοθούν απαντήσεις σε κέρια ερωτήματα αναφορικά με την ανάγνωση μυθιστορημάτων, όπως ποιος ο ρόλος της λογοτεχνίας και κυρίως η ανάγνωση μυθιστορημάτων σήμερα στους δύσκολους καιρούς που ζούμε. Πότε γράφεται ένα μυθιστόρημα, γιατί πρέπει οι νέοι σήμερα να διαβάζουν παιδική λογοτεχνία από νεαρή ηλικία. Περνάμε στην επόμενη δράση μας. Και παρακαλούμε να έρθει στο βήμα η κυρία Ζαφυρίου Ελένη. Καλησπέρα σας. Ναι. Καλησπέρα σας και πάλι. Εγώ δεν θα ήθελα να μείνω τόσο σε αυτά τα οποία θα δούμε, γιατί είναι πάρα πολλά αυτά που κάναμε. Αυτό που θα με ενδιέφερε πάρα πολύ να σας τονίσω είναι ότι οι μαθητές μας δουλέψανε στα 3R. Θα μου πείτε, μα τι είναι αυτό? Ας το πάρουμε λοιπόν από την αρχή. Ανέκαθεν η θάλασσά μας μαγνήτιζε το βλέμμα και τις στιγμές μας και μας χάριζε γαλήνη. Η θάλασσα μας τρέφει κυριολεκτικά και μεταφορικά και είναι η ιστορία μας και η ταυτότητά μας. Δυστυχώς όμως, τα τελευταία χρόνια, αυτό μας το κομμάτι υποφέρει. Οι θάλασσες του πλανήτη μας και η Μεσόγειος συγκεκριμένα κινδυνεύουν να μετατραπούν σε πλαστικές παγίδες για μας και τη μοναδική ζωή που φιλοξενούν. Θλιβερό παράδειγμα, οι θαλάσσιες χελώνες που μπερδεύουν τις πλαστικές σακούλες με μέδουσες και πνίγονται. Τις τρώνε δηλαδή, προσπαθώντας να τις φάνε, πνίγονται. Νομίζουν ότι είναι μέδουσες, πλαστικές σακούλες. Αν λοιπόν δεν αλλάξουμε άμεσα τα πράγματα, έως το 2050 θα υπάρχουν περισσότερα πλαστικά στη θάλασσα από ότι ψάρια. Πιο συγκεκριμένα, κάθε χρόνο διαρρέουν στους ωκεανούς 8 εκατομμύρια τόνοι πλαστικών.
Υπολογίζεται μάλιστα ότι μόνο στις ελληνικές θάλασσες καταλήγουν ετησίως 11.500 τόνοι πλαστικών. Και ότι καταλήγει στη θάλασσα δεν μένει εκεί, αλλά επιστρέφει στον ίδιο μας τον οργανισμό. Τα πλαστικά είναι κυριολεκτικά παντού. Στο έδαφος, στα ποτάμια, τις θάλασσες και κατ' επέκταση στην τροφική αλυσίδα, με τον καθένα μας να καταναλώνει ακούσια 5 γραμμάρια μικροπλαστικών την εβδομάδα. Λέγοντας λοιπόν όχι στα πλαστικά, λέμε ναι στην υγεία μας, τη δική μας και του πλανήτη. Ο καθένας από εμάς μπορεί να κάνει κάτι για να σταματήσει την πλαστική ρύπανση. Μελετώντας λοιπόν με τα παιδιά, καταλήξαμε και φτιάξαμε, φιλοτεχνήσαμε πολύ ωραίες αφίσες, οι οποίες στηριχτήκαν στα 5 R. Rethink, Refuse, Reduce, Reuse και Recycle. Τι σημαίνει αυτό? Rethink. Ξανασκέψου ποια πράγματα χρειάζεσαι πραγματικά. Refuse. Αρνήσου τα πλαστικά όποτε μπορείς, θα βοηθήσει να περάσεις την άποψή σου. Reduce. Μείωσε την ποσότητα του πλαστικού που χρησιμοποιείς. Reuse. Επαναχρησιμοποίησε τα υλικά όποτε μπορείς. Και Recycle. Ανακύκλωσε όσο μπορείς περισσότερα. Αυτά τα οποία βλέπετε είναι αφίσες και κόμιξ, τα οποία οι μαθητές έφτιαξαν με σκοπό έτσι, να υποστηρίξουν αυτή την άποψη. Είναι δηλαδή αυτή όλη η δουλειά αφιερωμένη στην ευαισθητοποίηση του κόσμου αναφορικά με τη θαλάσσια ρύπανση από πλαστικά. Η προστασία των υδάτινων και θαλάσσιων πόρων και η διασφάλιση της οικολογικής ποιότητάς τους αποτελούν τον ακρογωνιαίο λίθο της περιβαλλοντικής πολιτικής κάθε ευρωπαϊκής χώρας. Θέσαμε λοιπόν με τους μαθητές και τις μαθήτριες ως στόχο την επίτευξη καλής περιβαλλοντικής κατάστασης για τους πόρους θαλασσίων υδάτων. Οι μαθητές και οι μαθήτριες γνώρισαν το ρόλο της θάλασσας στη ζωή τους, εξερεύνησαν την έννοια της αλληλοεξάρτησης, ανέπτυξαν ομαδοσυνεργατικές δεξιότητες. Όμως, δεν μείναμε στη θάλασσα, πιάσαμε και την ξηρά. Κάναμε πάρα πολύ δουλειά με τα παιδιά. Στο πλαίσιο λοιπόν της δράσης για την προστασία των ζώων, δημιουργήθηκε για πρώτη φορά ομάδα φιλοζωίας, η οποία με αμέριστη και αδιάκριτη αγάπη προς όλα ανεξαιρέτως τα ζώα, άφησε ξηράτροφη, για παράδειγμα, σε αδέσποτα γατάκια της παλιάς πόλης. Άλλοι μαθητές και μαθήτριες αξιοποίησαν τη δυνατότητα καλλιτεχνικής δημιουργίας με θέματα ζώα, μελετώντας και σχεδιάζοντας ή ανασυνθέτοντας εικόνες ζώων μέσω υπολογιστή. Πάρα πολύ ωραίες δουλειές, πολύ ενδιαφέρουσες. Επίσης, φιλοτέχνησαν αφίσες με στόχο την καλλιέργεια της περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης για όλα τα ζώα. Φιλοτέχνησαν ζωγραφικά έργα αφιερωμένα στο συμβολισμό των ζώων, μελετώντας τον σπουδαίο ζωγράφο Ανρί Ματίς και τα χρυσόψαρά του. Σκαρτσίλικο έργο είναι που όλων των παιδιών ήταν εξαιρετικά. Μέχρι να το ανεβάσει η διευθύντριά μας, εγώ ήθελα να πω 2 τελευταία λόγια στα παιδιά. Ήθελα να πω ότι ένιωσα ιδιαίτερη περηφάνεια για τα εικαστικά έργα όλων των παιδιών. Με κάνατε περήφανοι, ειλικρινά. Και είμαι ευγνώμων στους γονείς και κηδεμόνεσα που εμπιστεύτηκαν στη δικιά μας φροντίδα τα παιδιά τους. Σας εύχομαι καλή συνέχεια και καλή επιτυχία στους στόχους σας. Στους αποφύτους εύχομαι ολόψυχα το καλύτερο στη νέα ζωή στο Λύκειο. Σας συγχαίρω για την αποφύτισή σας και ελπίζουμε να επιστρέφετε στο σχολείο μας όποτε το θελήσετε, γιατί εμείς όλοι οι καθηγητές σας θα σας παρακολουθούμε με αμείωτο ενδιαφέρον και αγάπη πάντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακούω κακές λεξούλες. Κάνα και κόμιξ. Βλέπετε, ατέλειωτα έργα.
Ένα μπράβο σε όλα αυτά τα παιδάκια. Με την ευκαιρία δείτε και το blog, να παίρνετε να ενημερώνεστε από το blog του σχολείου μας. Όλες οι δράσεις αυτές έχουν ανέβει στο blog του σχολείου μας. Πώς θα το βρίσκετε? Έκτο Γυμνάσιο Ρόδου. Περνάμε στην επόμενη δράση. Παρακαλώ να έρθει η κυρία Ζωήδη Μητροπούλου. Καλησπέρα και από μένα. Στα πλαίσια του άξονα της αξιολόγησης εκπαιδευτικών με θέμα τις σχέσεις μεταξύ μαθητών-μαθητριών, το σχολείο μας πραγματοποίησε κάποιες εκπαιδευτικές επισκέψεις σε συνεργασία με κάποιους φορείς, το Δήμο Ρόδου, το Συμβουλευτικό Κέντρο Γυναικών Δήμου Ρόδου, τη ΧΕΝ Ρόδου, τη Δίωδο και τον Εστορίδιο Μέγαθρο. Πιο συγκεκριμένα, βλέπουμε και εδώ κάποιες φωτογραφίες από τις επισκέψεις μας, τον Εστορίδιο Μέγαθρο. Πραγματοποιήσαμε τις επισκέψεις αυτές εκπαιδευτικές δράσεις με θέμα τοπιογραφία, γιατί υπάρχει τέχνη, στα πλαίσια των οποίων οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να περιηγηθούν στην έκθεση με την καθοδήγηση της κυρίας Βάλιας Μιλωνά και πάντοτε έχοντας ως στόχο, ως παιδαγωγικό στόχο, τη συνεργασία των παιδιών. Οι μαθητές λειτουργήσαν ομαδοσυνεργατικά, προβληματίστηκαν για θέματα που αφορούν στην τέχνη, τις μεταξύ τους σχέσεις και την προώθηση όλων αυτών των προβλημάτων της σύγχρονης ζωής. Ναι, εδώ βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες. Το σχολείο μας φιλοξένησε το Συμβουλευτικό Κέντρο Γυναικών Δήμου Ρόδου. Στα πλαίσια αυτών των δράσεων, οι μαθητές προβληματίστηκαν για σχέσεις μεταξύ τους, πάντοτε μέσα από συνεργατικές μεθόδους, βιωματικά, διαδραστικά παιχνίδια. Σίγουρα έμαθαν καλές πρακτικές που αφορούν στις σχέσεις μεταξύ τους και μεταξύ των δύο φύλων πάντοτε. Τα θέματα ήταν η ενδοοικογενειακή βία, κακοποίηση γυναικών, έμφυλες ταυτότητες, στερεότυπα και ενδοοικογενειακή βία, το είπαμε αυτό, και bullying, ενδοσχολική βία δηλαδή. Επίσης, στα πλαίσια των μαθημάτων και με αφορμή αρκετές εκπαιδευτικές ενότητες, οι μαθητές σίγουρα δούλεψαν τις μεταξύ τους σχέσεις και θέλουμε να πιστεύουμε και να ελπίζουμε ότι πάντοτε με παιδαγωγικό στόχο την άμβληση των διαφορών μεταξύ τους θα λειτουργήσουν ομαλά και στην υπόλοιπη ζωή τους. Για να μην μακρηγορήσω, γιατί η σημερινή μέρα είναι για τους μαθητές του σχολείου μας και πιο πολύ για τους μαθητές της 3ης Γυμνασίου που αποχαιρετάμε σήμερα, θα ήθελα να σας ευχηθώ ένα όμορφο, ξέγνιαστο, δημιουργικό καλοκαίρι. Καλή συνέχεια στη μετέπειτα πορεία σας, στην επόμενη εκπαιδευτική βαθμίδα. Να ξέρετε ότι στο 6ο Γυμνάσιο έχετε μια δεύτερη οικογένεια, θα είμαστε εκεί για εσάς, όσο μείνουμε, οι επόμενοι. Αυτά από εμένα. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Παρακαλώ την Αγγελική, κυρία Αγγελική Κορονιού.
Καλησπέρα. Στα πλαίσια της δράσης που αφορά τις σχέσεις των παιδιών και της οικογένειας, πραγματοποιήσαμε η ομάδα η οποία αποτελείται από την κυρία Λόη Σπυριδούλα, την κυρία Γαλανή Σοφία και εμένα, δράσεις που αφορούσαν τα νέα ή καινοτόμα επικοινωνιακά εργαλεία, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δείξουμε στα παιδιά ότι και με άλλους τρόπους μπορούν να επικοινωνούν με τους γονείς τους και να μην δημιουργούνται τα προβλήματα και οι συγκρούσεις. Δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι σκεφτήκαμε που το λύσαμε το θέμα. Ο ρόλος ο δικός μας είναι να δώσουμε προτάσεις, είναι να φυτέψουμε σποράκια. Δεν είμαστε ντε και καλά οι άνθρωποι που θα λύσουμε τα προβλήματα, αλλά νομίζω ότι και το σχολείο από μόνο του είναι ένας χώρος προβληματισμού και κριτικού αναστοχασμού. Αν πετύχει, κάτι έχουμε κάνει. Αν δεν πετύχει, δεν πειράζει. Πάμε παρακάτω. Βλέπετε εδώ φωτογραφίες από τη δράση. Κύριε Ξανθούλη, το δικό σας το ποντικάκι, δεν το αγγίζω. Πάμε στο επόμενο. Ωραία. Τα στελέχη είναι από το Κέντρο Πρόληψης και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας. Και στο βήμα νομίζω ότι χρειάζεται να έρθει η αγαπημένη μας η κυρία Γαλανή να μας μιλήσει για την εφημερίδα. Σας ευχαριστώ. Και στη βιβλιοθήκη και η σχολική εφημερίδα, μπήκατε μέσα να το δείτε γονείς. Μπήκατε. Δεν σας είπαν τα παιδάκια. Λοιπόν, από πέρυσι δουλεύει, έχουν φτιάξει τα παιδάκια τα δικά σας τα παιδιά, τη σχολική εφημερίδα του σχολείου, έχοντας δίπλα εγώ την κυρία Γαλανή Σοφία, που φέτος προχωρήσαμε, δεν μπορείτε να φανταστείτε και για την Ελλάδα. Καλησπέρα και από μένα. Έχουμε η δράση, όπως είπε και η κυρία Ξανθούλη, έχει ξεκινήσει από πέρσι. Έχουν δημοσιευτεί πέρσι 2 τεύχη, φέτος άλλα 2 τεύχη, ένα το Γενάρη και ένα τώρα τον Μάιο. Ο τίτλος της εφημερίδας, όπως βλέπετε, είναι «Οικοσκούλ». Ανήκει σε μία περσινή μας μαθήτρια. Ήταν δικιά της πρόταση. Δεν έχει σχέση με το περιβάλλον. Αποτελείται από το πρώτο συνθετικό της λέξης οικοκυρική και η λέξη school. Και επίσης είχε την φαϊνή ιδέα η συγκεκριμένη μαθήτρια να τονίσει, φαινόταν στην προηγούμενη διαφάνεια, το COOL με κόκκινο, έτσι ώστε να φαίνεται ότι είναι eco-cool. Τώρα, οι συνεργάτες μου στην δράση αυτή, θα αναφερθώ πρώτα στους μεγάλους, ήταν η κυρία Κορονέου και ο κύριος Σαλιάρης, ο οποίος δυστυχώς απουσιάζει λόγω του Τώρα, όσον αφορά το περιεχόμενο της εφημερίδας, είναι ποικίλου περιεχομένου. Έχει να κάνει με θέματα που άπτονται των ενδιαφερόντων των παιδιών, μάλιστα από πέρσι αλλά και φέτος. Πολλά θέματα, πολλές καινούργιες στήλες μάλλον, έχουν προσθεθεί κατόπιν επιθυμιών των παιδιών. Π.χ. η καινούργια μας στήλη είναι αυτή που έχει να κάνει με τη φιλοζωία. Είχαμε πολλούς μικρούς δημοσιογράφους φιλόζωους, αλλά γενικά έχει να κάνει με το περιβάλλον, με το κινηματογράφο αρκετά, με τα βιβλία. Ναι. Ωραία. Έχει διάφορες στήλες, δεν έχω τα ιδαλάκια μου. Εδώ λοιπόν στις στήλες έχουμε αφιερώματα, δυστυχώς όμως δεν έχουν αξιοποιηθεί τόσο όσο θα θέλαμε. Αυτός είναι ο μελλοντικός μας στόχος. Έχουμε να κάνουμε με τη γωνιά των μαθητών, όπου είναι στήλη η οποία φιλοξενεί δημιουργίες των παιδιών, παραμύθια, ζωγραφιές, γενικότερα δημιουργήματα των μικρών μας. Έχουμε την οικοκυρική ενδράση, η οποία είναι στήλη που φιλοξενεί τις δράσεις του σχολείου μας. Η οικοκυρική προβληματίζεται
με σκέψεις των παιδιών, οι φίλοι μας τα ζώα, το eco-book, eco-sport, ήταν μάλιστα εδώ και ο Λευτέρης μας, ο γιος της κυρίας Φρόνα, πέρσι, συγγνώμη, ο οποίος είχε ασχοληθεί ιδιαίτερα με αυτό, για το περιβάλλον, για τη μόδα, ακόμα και για τα παιχνίδια άνιμε. Προσπαθούμε όσο μπορούμε μάλλον ο στόχος μας, πέρα από το ότι να κάνουμε ένα αφιέρωμα σε ένα συγκεκριμένο θέμα, δηλαδή για ένα κοινωνικό ζήτημα ή για κάτι που θέλουν τα παιδιά, να κάνουμε ένα τεύχος παύλα αφιέρωμα. Επίσης, μελλοντικός μας στόχος είναι να και αυτό το είχαν ζητήσει μάλιστα και τα πρωτάκια μας, εδώ, να κάνουμε την εφημερίδα μας έντυπη, έτσι ώστε να κυκλοφορήσει και να τη διαβάσουν πολύ περισσότεροι άνθρωποι από ό,τι τώρα. Οι μαθητές μας, οι μικροί δημοσιογράφοι μας, είναι μαθητές κυρίως της πρώτης γυμνασίου, γιατί έκανα μάθημα κυρίως και μόνο φέτος στην πρώτη γυμνασίου και μπορώ να πω και χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό, ότι είχαν δείξει ιδιαίτερη χαρά και ιδιαίτερη προθυμία στο να ασχοληθούν με την εφημερίδα. Και τους ευχαριστώ θερμά και θέλω να πιστεύω ότι και του χρόνου θα έχω τους δημοσιογράφους αυτούς. Σας ευχαριστώ πολύ και θέλω να αποχαιρετήσω τη ΓΑΜΑ Γυμνασίου με τις καλύτερες ευχές μας για μια καλή συνέχεια, με ένα καλό μέλλον και με την ευχή να έρχεστε να μας συναντάτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η κυρία Γαλανή δουλεύει ακατάπαυστα. Η γυναίκα πήγε χθες στην Τήλο το πρωί, γύρισε, δεν πρόλαβε να βγάλει τα ρούχα της, ούτε να κάνει μπάνιο και δούλευε μέχρι τις 3 τη νύχτα. Και αυτό το κάνει καθημερινά, δεν το κάνει μόνο ένα βράδυ. Δεν τα λέει η ίδια, είναι το κακό. Το έκτο γυμνάσιο Ρόδο και να κάσει καθηγητών που δεν το βρήκα. Ένα θα σας πω. Είχα πολλά μόρια. Θα μπορούσα να πάω σε οποιοδήποτε λύκειο της Ρόδου σαν διευθύντρια. Τυχαία διάλεξα να παραμείνω στο έκτο γυμνάσιο. Εσείς τι λέτε? Όχι. Είμαι μια διευθύντρια που έχω 17 ολόκληρα χρόνια στην πλάτη μου. Άρα, κάτι ξέρω που διάλεξα το έκτο γυμνάσιο Ρόδου. Ο κύριος Παπαδημαρκάκης, ο οποίος είναι ένας υπέροχος διευθυντής δευτεροβάθμιας και οφείλω να το τονίσω, είναι και αυτός δίπλα μας, ξέχασα να το αναφέρω, δεν πειράζει, σιγά σιγά, ένας υπέροχος άνθρωπος δίπλα μας, μου λέει Βιβί, όποιο σχολείο θέλεις Ρόδο μπορείς να πας. Έχεις τόσα μόρια αντικειμενικά που μπορείς να πάρεις όποια θέση. Όχι, του λέω, προτιμώ το έκτο. Το έκτο δεν μπορείτε να φανταστείτε, είναι το σπίτι μας. Είναι τόσο ζεστό, μικρές συντάξεις, λίγα παιδάκια, ένα βι. Ακούω καμιά φορά που λένε οι γονείς για bullying. Έχουν πάει στη σχολεία να δουν τι σημαίνει bullying. Για πάτε να δείτε στη σχολεία που σημαίνει bullying. Για πάτε να δείτε τα ναρκωτικά και να δείτε τις ουσίες. Ξανθούλη δεν πλησιάζει κανένας. Να το ξέρετε. Δεν πλησιάζει κανένας Ξανθούλη. Δεν με ξέρετε. Και ανοίγουν τα στόματα, η Χαρούλα το ξέρει, και αν πάτε στο 4ο γυμνάσιο από πίσω, όταν πήγα διευθύντρια στο 4ο γυμνάσιο με την κυρία Λαπριανού και την Λαμπατζίδη τη μάχη, με γάντια πηγαίναμε 6 ώρες και μαζεύαμε τις ήλικες μέσα από το προάβλιο του σχολείου. Και μιλάνε, ανοίγουν τα στόματα κάποιοι γονείς και λένε τι λένε. Και όταν έφυγα και όλα τα παιδάκια, ξέρετε πως με αγαπούσαν και αυτά που έχουν πρόβλημα τα καημένα. Ξανθούλη δεν πάμε, τους έλεγα σας αγαπάω. Τι θέλετε, σας αγαπάω. Και σεβαστήκα το σχολείο μου. Μπορείτε να το φανταστείτε αυτό. Συνεργάστηκα με όλους τους ναρκωμανείς. Μπορείτε να το φανταστείτε αυτό. Με αγαπούσαν, δεν πατούσαν στο σχολείο μου. Και ξέρετε τι μου είπε η γειτονιά. Δεν σας λέω λόγια. Πάτε πίσω από το 4ο γυμνάσιο. Χτυπήστε το διόροφο, δεν ξέρω τι ποιοι μένουν ούτε ποιοι είναι. Τα διπλανά σπίτια. Και όταν μάθανα ότι θα έφευγα από το
πόσο με ξέρει. Μόνο με αγάπη, τίποτε άλλο. Να το θυμόσαστε αυτό. Θα άφηνα εγώ το έκτο. Πού να το χρήσω. Όπως επίσης το σλόγγαν που λέω, δεν θέλετε Ξανθούλη, χαρά μου, χαρά μου. Και περνάμε στην τελευταία μας δράση, κλιματική αλλαγή, θεαματικό project και παρακαλώ να έρθει στο βήμα η κυρία Μυριαλάκη. Καλησπέρα και από εμένα. Να είσαστε όλοι καλά. Θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω πολύ. Να μας βοηθήσει η τεχνολογία. Λοιπόν, εμείς φέτος δουλέψαμε πάνω σε ένα διαθεματικό project για την κλιματική αλλαγή. Είναι κάτι που απασχολεί όλους μας και το βλέπετε να συμβαίνει πραγματικά. Οι υπεύθυνες καθηγήτριες ήμασταν η κυρία Δημητρίου, η κυρία Μιχοπούλου, που αυτή τη στιγμή δεν είναι εδώ μαζί μας, η κυρία Μπουκουβάλα, εγώ και η κυρία Παπαλαζάρου. Ήμασταν 5 διαφορετικές καθηγήτριες σε 5 διαφορετικά αντικείμενα και προσπαθήσαμε να δούμε αυτό το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής από την ματιά του γνωστικού αντικειμένου που διδάσκαμε. Τα παιδιά προσπάθησαν πάρα πολύ και έφτιαξαν υπέροχες εργασίες που ελπίζω ότι θα μπορέσετε να τις απολαύσετε έστω και για λίγο. Τα τμήματα τα οποία δούλεψαν μαζί μας ήταν το Β4, το Γ2 και το Γ4, ωστόσο υπήρξαν και άλλα παιδιά μέσα στη διάρκεια της χρονιάς που έφτιαξαν υπέροχες εργασίες πάνω σε αυτό το αντικείμενο. Αυτή είναι η πρώτη μας επίσκεψη στον υδροβιολογικό σταθμό. Αυτό είναι μια ενημέρωση που είχαμε μέσω της πλατφόρμας Tipping Point. Και εδώ θέλω την προσοχή σας σε αυτά. Γιατί αυτό που αξίζει είναι να βλέπετε τις προσπάθειες των δικών σας παιδιών. Αυτά εδώ είναι κάποιες εργασίες. Έχω επιλέξει κάποια κομμάτια, δεν έχω βάλει όλη την εργασία για να μην σας κουράσω. Απλά θα ήθελα να κοιτάξετε την ποιότητα της εργασίας αυτών των παιδιών. Τα παιδιά δούλεψαν, συνέλεξαν πληροφορίες και μετά προχώρησαν στο στάδιο του να προτείνουν. Βλέπετε, δεν χρειάζεται να μιλήσω περισσότερο. Απλά εγώ θα ήθελα να κοιτάξετε πόσα πολλά μπορούν να κάνουν τα παιδιά, ακόμα και μικρά να είναι, όταν τους δίνεις το περιθώριο. Όταν τους δίνεις τα ερεθίσματα, υπερέχουν, όχι απλά δημιουργούν. Και εδώ είναι αυτό το κομμάτι, το οποίο το επιμελήθηκε η κυρία Παπαλαζάρου, εφόσον ήταν μαθηματικός. Είναι κομμάτια μιας εργασίας, δεν ήθελα να σας κουράσω να τα δείτε όλα. Ωστόσο, μπορείτε να καταλάβετε και εδώ πέρα το πόσο όμορφα διαχειρίστηκαν αυτό το κομμάτι. Κάποια άλλα παιδιά της 3ης Γυμνασίου, αυτά τα υπέροχα παιδιά, ο Νίκος και ο Κοσμάς, δούλεψαν για την αλλαγή στη στάθμη του νερού σε παραλίες της Ρόδου. Υπέροχη εργασία. Δεν σας τις έχω βάλει ολόκληρες για να μην κουραστείτε. Απλά σας λέω ενδεικτικά. Δέστε τι υπέροχα παιδιά έχετε και τι υπέροχα πράγματα φτιάχνουν. Και εδώ πέρα, αυτό είναι υψηλότερο. Αυτό που θα ήθελα να σας πω
πω είναι ότι μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά. Ένα λεπτάκι, συγγνώμη. Θα ήθελα να κοιτάξετε οι εργασίες εδώ των παιδιών. Είναι ομαδικές, είναι υπέροχες, είναι τα υπέροχα αυτά παιδιά του Γ2. Δεν θέλω να σας κουράσω, ούτε να σας βάλω να διαβάσετε στα αγγλικά, απλά με μεγάλη περηφάνεια σας το δείχνω αυτό, διότι τα παιδιά, ακόμα και στη ξένη γλώσσα, έκαναν την καλύτερη δυνατή προσπάθεια. Ένα λεπτάκι τώρα. Συγγνώμη, δεν θέλω. Συγγνώμη, δεν καταλαβαίνω γιατί να ανοίγει. Εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι στα ελληνικά και πάλι είναι συγκέντρωση πληροφοριών από το διαδίκτυο και τα αποτελέσματα των παιδιών. Συγγνώμη που σας το παρουσιάζω πολύ γρήγορα, αλλά καταλαβαίνω τη κούρασή σας. Εάν θέλετε, όλες αυτές οι εργασίες υπάρχουν στο site του σχολείου, απλά εγώ δεν θέλω να ξεχάσω κάποια. Ένα λεπτάκι. Συγγνώμη. Και αυτή είναι μια άλλη εργασία από τα παιδιά του Γ4 που δούλεψαν επάνω στα ζώα που έχουν πια εκλείψει. Και καταλήγουν με αυτό. Ωραία. Αυτή είναι μια υπέροχη εργασία, εξαιρετική, παιδιών του Γ4. Μπράβο, παιδιά μου, μπράβο. Σας λέω, μπορείτε να το κοιτάξετε, αλλά είναι εξαιρετικές οι εικόνες, είναι εξαιρετικά τα ερωτήματα που έχουν θέσει. Και, συγγνώμη. Και εδώ πέρα υπάρχει μια άλλη εργασία των κοριτσιών αυτών, των υπέροχων κοριτσιών, Καλαπαέδο, που προσπαθήσαμε να το βάλουμε σε πάρα πολύ γρήγορο mode. Είναι προβολή βίντεο, δεν θα σας κουράσει πολύ, τελειώνει πάρα πολύ γρήγορα αυτό. Όποιος από εσάς θελήσει μπορεί να τις δει τις εργασίες όλες στο μεγαλείο, στο site του σχολείου μας. Εγώ απλά να ευχηθώ στα παιδιά της Τρίτης Γυμνασίου μια καλή συνέχεια. Παιδιά, να έχετε μια πολύ καλή ζωή στο υπόλοιπο. Να είστε καλά. Όπως διαπιστώσατε, οι εργασίες είχαν σαν στόχο να καλλιεργήσουν τα παιδιά σας πολύπλευρα. Δεν πήραμε ένα κομμάτι, και την ψυχή, και το μυαλό, και τα μαθηματικά. Βλέπετε δράσεις στα δικά σας τα παιδιά που κάνανε. Φανταστείτε σε τι χέρια έχετε εμπιστευτεί τα παιδιά σας. Και όλες αυτές οι εργασίες είναι ποιότητα κρύβουν μέσα τους. Δεν είναι πρόχειρες εργασίες. Δεν είναι εργασίες που τις κάνεις στο αρπακόλα. Αυτοί οι καθηγητές, για τους οποίους είμαι περήφανη, δουλέψανε πάρα πολύ πάνω στα παιδιά σας, πάνω στην ψυχή των παιδιών σας και βγάλουν ό,τι καλύτερο είχαν τα παιδάκια σας. Και το βλέπετε. Τα δικά σας τα παιδάκια το κάνανε αυτό. Δεν το έκανε κανένας άλλος. Τα δικά σας τα παιδάκια τα έκανε. Ένα μπράβο λοιπόν σε όλα τα παιδιά και ένα μπράβο σε αυτούς τους καθηγητές.
Και έχω να σας πω ότι όλοι οι καθηγητές δουλέψανε. Όχι άλλοι κάθονται, όλοι. Ένα μελίσιο. Και δεν είναι μόνο οι δράσεις. Δράσεις είναι ένα κομμάτι. Είναι και το τι κάνουμε, και από εδώ αρχίζουν τα ευχάριστα, θα σας αρέσουν, γιατί θα είναι πιο ανάλαφρα. Δεν είναι μόνο οι δράσεις που γίνανε, που έπρεπε να, που στόχο είχαν να ανεβάσουν την ποιότητα. Είναι και οι δράσεις που γίνανε στο πλαίσιο μαθημάτων. Ο κάθε καθηγητής στο δικό του μάθημα δεν μπορείτε να φανταστείτε τι εργασίες, τι δουλειά κάναν τα παιδιά στο μάθημα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, απολαύστε τα παιδιά σας.
παρακαλούσαμε την κυρία Ποκουβάλα με τους μαθητές της, γιατί εκείνη πήρε τη συνέντευξη. Πού είναι η κυρία Ποκουβάλα? Σας. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να ευχηθώ στα παιδάκια μας να έχουν μια ωραία συνέχεια, να κάνουν όνειρα, να κάνουν προσεκτικές επιλογές, να προσπαθήσει ο καθένας με τον τρόπο που μπορεί να πάει μπροστά, να τα πραγματοποιήσει και είμαι σίγουρη ότι πολύ συχνά θα έχουμε αφορμές να είμαστε περήφανοι για όλους σας. Σας ευχαριστούμε για τα 3 χρόνια που μοιραστήκατε μαζί μας. Εμείς προσπαθήσαμε να εντάξουμε μια δράση στο μάθημα της γλώσσας. Στην 3η γυμνασίου υπάρχει μια ενότητα με θέμα το ρατσισμό. Όταν λοιπόν πληροφορηθήκαμε ότι γίνεται μια διημερίδα, μάλιστα εδώ, σε αυτό το χώρο, με θέματα την αναπηρία, αποφασίσαμε να συμμετέχουμε. Ένας από τους καλεσμένους ήταν ο κύριος Κυπουρόπουλος, ο Ευρωβουλευτής, άτομο με ανάπηρο, όπως θέλει να λέγεται ο ίδιος, και όχι άτομο με αναπηρία, μας το τόνισε ξεχωριστά. Ζητήσαμε να μας παραχωρήσει συνέντευξη, με πολύ μεγάλη χαρά δέχτηκε και έτσι στο περιθώριο της ημερίδας αυτής τα παιδιά γίναν δημοσιογράφοι, ασκήθηκαν και σε αυτό το είδος κειμένου, το εντάξαμε και στη γλώσσα, πήραν συνέντευξη, έγραψαν μόνοι τις ερωτήσεις, μετά τις κατέγραψαν σε κείμενο, δούλεψαν και σε αυτό και όταν έφτασε η στιγμή, μετά από μήνες, αυτό έγινε τον Οκτώβριο, όταν έφτασε η στιγμή μετά από μήνες να μπούμε στο ρατσισμό και στο κοινωνικό ρατσισμό, μέρος του οποίου είναι και οι διακρίσεις προς τα άτομα με αναπηρία, προς τα ανάπηρα άτομα, κάναμε διάχυση του μικρού βίντεο που γυρίσαμε με ένα απλό κινητό και στα άλλα τμήματα της Τρίτης. Τα παιδιά που συνεργάστηκαν και τους ευχαριστώ γιατί θυσίασαν ένα Σάββατο όταν είχαν αρχίσει τα διαγωνίσματα και για αυτούς θα ήταν πολύτιμο για την ξεκούρασή τους. Ήταν η Χριστίνα Ηλιάπη από το Γ3 και από το Γ4 ο Κοσμάς, Καρτής και ο Νίκος Φωτίου. Τους ευχαριστώ πολύ. Είχαμε τη μεγάλη ευκαιρία να συναντήσουμε και να πάρουμε συνέντευξη από έναν επιτυχημένο άνθρωπο με αναπηρία, τον Ευρωβουλευτή κ. Στέλιο Κυπουρόπουλο. Μέσα από τη συνέντευξη μας δόθηκαν απαντήσεις για τη θέση των ατόμων με αναπηρία στην κοινωνία μας. Με τις προσωπικές εμπειρίες που μας διηγήθηκε, μπορέσαμε να μπούμε στη θέση του και να νιώσουμε όπως και ο ίδιος σε κάθε βήμα προς τις επιτυχίες του μέχρι τώρα. Μας μίλησε για το πώς τον αντιμετώπιζαν οι γύρω άνθρωποι και για τη μεγάλη βοήθεια που είχε από τους συμμαθητές του και από μία μόνο καθηγήτρια, καταφέροντας να παρελάσει κρατώντας την ελληνική σημαία και έπειτα να αποφοιτήσει ως αριστούχος. Το μεγαλύτερο στήριγμα του ήταν οι γονείς του, οι οποίοι στάθηκαν σε κάθε στιγμή στο πλευρό του και τον βοηθούσαν σε κάθε δυσκολία. Μέσα από αυτή την ξεχωριστή εμπειρία που μας δόθηκε, καταλάβαμε τις δυσκολίες που έχει ένα άτομο με αναπηρία στην καθημερινότητά του, αλλά ταυτόχρονα και για έναν άνθρωπο που ξεπέρασε όλα τα εμπόδια που βρέθηκαν μπροστά του και κατάφερε να εκλεγεί ευρωβουλευτής. Καταλάβαμε ότι τίποτα δεν μπορεί να σταθεί εμπόδιο σε έναν άνθρωπο που έχει όρεξη, πείσμα και αποφασιστικότητα. Εμείς λοιπόν τι μπορεί να μας σταματήσει? Επίσης, εγώ θα ήθελα να προσθέσω ότι μέσα από αυτή τη συνέντευξη καταφέραμε να γνωρίσουμε τον κύριο Κυπουρόπουλο καλύτερα ως άνθρωπο,
Δηλαδή ότι είναι επίμονος και αποφασιστικός και ότι δεν του λείπει η αισιοδοξία και η προσήλωση στο στόχο του, αφού δεν έχει αφήσει, όπως ανέφερε και ο συμμαθητής μου, την κινητική του αναπηρία να τον αποτρέψει από το να πετύχει τους στόχους του. Χαρακτηριστικά παραδείγματα αυτού είναι το ότι κατάφερε να παρελάσει κρατώντας την ελληνική σημαία, αποφοίτησε αριστούχος, σπούδασε ιατρική, κατάφερε να συγκεντρώσει 577.114 ψήφους, πάνω από μισό εκατομμύριο, και επιπλέον έγινε ευρωβουλευτής. Η ιστορία και η πορεία του κ. Κιμπουρόπουλου είναι παράδειγμα προς μίμηση, αφού μας δείχνει ότι οι άτομα, ακόμα και με κινητικές αναπηρίες, μπορούν να πετύχουν πολλά και μεγάλα πράγματα, τότε άτομα τα οποία δεν αντιμετωπίζουν τέτοιες δυσκολίες μπορούν και αυτοί με τη σειρά τους να πετύχουν αξιοθαύμαστα πράγματα. Μέσα από τη συνέντευξή μας με τον κύριο Κιμπουρόπουλο, βιώσαμε μια μοναδική εμπειρία. Ανακαλύψαμε τη θέση των αναπήρων στην κοινωνία και με τις προσωπικές του διηγήσεις μπορέσαμε και νιώσαμε τα βήματά του και κατανοήσαμε την προσπάθειά του που έκανε για την επιτυχία του. Μάθαμε πως αν υπάρχει θέληση και πίστη, όλοι οι στόχοι μας μπορούν να γίνουν πραγματικότητα και μπορούμε με μεγάλη και μπορούμε να προσπεράσουμε όλα τα εμπόδια και τις δυσκολίες που έχουμε μπροστά μας. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν αξίζει το σεβασμό μας και ένα μεγάλο μπράβο για τον αγώνα που κάνει καθημερινά, ώστε εμείς να στηρίξουμε την ισότητα και να διαμορφώσουμε μια καλύτερη κοινωνία για όλους. Παρακαλέσω να ξεκινήσουν τα παιδιά της Γ' Γυμνασίου να εκφράσουν τις δικές τους απόψεις στο πώς βιώσαν το 6ο Γυμνάσιο αυτά τα 3 χρόνια που ήταν στην αγκαλιά του. Αγαπητοί καθηγητές, γονείς και συμμαθητές, βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να γιορτάσουμε τη λήξη μιας ακόμη σχολικής χρονιάς και για κάποιους το τέλος μιας από τις πιο σημαντικές περιόδους της ζωής μας, το τέλος του γυμνασίου. Περάσαμε 3 χρόνια γεμάτα από εμπειρίες και αναμνήσεις που θα θυμόμαστε για όλη μας τη ζωή. Να ευχαριστήσουμε τους καθηγητές για την υπομονή που έδειξαν και μας βοήθησαν όχι μόνο να γίνουμε καλύτεροι μαθητές, αλλά και καλύτεροι άνθρωποι. Κατά τη διάρκεια αυτών των χρόνων, λάβαμε μέρος σε πολλές δραστηριότητες και οργανώσεις, οι οποίες έκαναν το μάθημα πιο ενδιαφέρον και πιο διασκεδαστικό. Είμαστε πλέον έτοιμοι να αποχαιρετήσουμε το σχολείο μας, το γυμνάσιο και τους καθηγητές μας. Να προχωρήσουμε προετοιμασμένοι σε ένα εξίσου σημαντικό κεφάλαιο της ζωής μας, το Λύκειο. Παρ' όλα αυτά, γνωρίζουμε πως οι φιλίες και οι αναμνήσεις που δημιουργήσαμε δεν θα μας αποχαιρετήσουν, αλλά θα μείνουν μαζί μας για πάντα. Αγαπητοί καθηγητές, γονείς και συμμαθητές, πριν λίγες μέρες τελείωσε η σύντομη στάση μας στο γυμνάσιο. Σε όλους μας φαινόταν πως τα 3 αυτά χρόνια του γυμνασίου θα περνούσαν πολύ αργά. Κι όμως, πότε ήμασταν μικρά 12χρονα ερχόμενα από το δημοτικό, με την ιδέα του γυμνασίου να φαντάζει κάτι απίστευτο, και πότε μεγαλώσαμε και γίναμε οι έφηβοι που είμαστε σήμερα. Η ζωή μας άλλαξε αρκετά, αφού πολλοί από εμάς δεν είχαμε ιδέα για το τι μας περίμενε στο γυμνάσιο. Εκτός από την προσθήκη πολλών καινούριων μαθημάτων, η ιδέα και μόνο του να έχει διαφορετικό καθηγητή σε κάθε μάθημα φαινόταν στους περισσότερους τρομακτική. Αφού είχαμε συνηθίσει από το δημοτικό στη ζεστασιά ενός μοναδικού δασκάλου και μερικών άλλων καθηγητών που έμπαιναν μια φορά την εβδομάδα για μαθήματα που δεν δίναμε τόση σημασία. Βέβαια, η πιο σημαντική αλλαγή για εμάς ήταν πως χωριστήκαμε από τους μαθητές μας, με τους οποίους περάσαμε 6 χρόνια μαζί και βρεθήκαμε σε μια εντελώς διαφορετική τάξη, με τους περισσότερους μαθητές μας να μας είναι παντελώς άγνωστοι. Δυστυχώς ο κορονοϊός μας εμπόδισε να ζήσουμε την πρώτη γυμνασίου από κοντά, στο σχολείο. Αν και κατά τη γνώμη μου δεν πιστεύω πως τους χάλασε τους περισσότερους να κάθονται με τις πιτζάμες τους και τα κινητά τους δίπλα σε μια οθόνη για να ακούν τους καθηγητές να παραδίδουν μάθημα. Φυσικά αυτό συνέβαινε αν έμπαιναν στα διαδικτυακά μαθήματα και δεν δημόσια. Η Δευτέρα Γυμνασίου ήταν νομίζω για όλους μας η έκπληξη. Αφού έχοντας συνηθίσει να καθόμαστε διαβάζοντας ελάχιστα, βρεθήκαμε πάλι στις τάξεις με δυσκολότερα μαθήματα, διαφορετικούς καθηγητές και για πολλούς καινούριους μαθητές. Παρ' όλα αυτά, ζήσαμε επιτέλους μια κανονική χρονιά, αν εξαιρέσουμε τις μάσκες και τα μέτρα κατά του κορονοϊού.
Η τρίτη γυμνασίου ήταν πάλι διαφορετική και ίσως η πιο χαλαρή τάξη του γυμνασίου για όλους μας, αφού ήμασταν πλέον μεγάλου σχολείου και δεν είχαμε άγχος για ό,τι αφορούσε τα μαθήματα και τους καθηγητές. Οι περισσότερες παρέες είχαν πλέον διαμορφωθεί και φαινόταν πως αυτή η χρονιά θα ήταν καλύτερη από τις δύο προηγούμενες. Χωρίς τα περιοριστικά μέτρα, ήταν η πιο φυσιολογική χρονιά των τελευταίων 3 χρόνων και πέρασε και αυτή όπως και άλλες δύο χωρίς να το καταλάβουν. Κάπου εδώ πρέπει να πω, εκ μέρους όλων των συμμαθητών μου, ένα ευχαριστώ στην κυρία Ξανθούλη και στην υπόλοιπη διεύθυνση του σχολείου μας, καθώς και σε όλους τους καθηγητές που προσπάθησαν να μας μεταδώσουν τις γνώσεις τους, ακόμη και αν πολλές φορές δυσκολεύαμε το έργο τους. Τέλος, ένα μεγάλο ευχαριστώ στους γονείς και κηδεμόνες μας, με τον οποίο τη βοήθεια μπορέσαμε να γίνουμε αυτοί που είμαστε σήμερα. Φυσικά, μία κόλλο χαρτί δεν μπορεί να συνοψίσει όλες μας τις αναμνήσεις που αποκτήσαμε τα τελευταία 3 χρόνια στο γυμνάσιο, οι οποίες σε μερικά χρόνια από τώρα δεν θα είναι τίποτα παρά ευχάριστες ιστοριούλες που θα λέμε στα παιδιά μας και θα γελάμε. Γιατί, όπως είπα προηγουμένως, το γυμνάσιο είναι απλά ένα σταθμό στο ταξιδιού αυτού που λέγεται ζωή, και η ζωή είναι γεμάτη από τέτοιους σταθμούς ευχάριστους και μη. Μπαίνουμε λοιπόν στην τελική ευθεία για το τέλος του σχολείου, με μια τελευταία αλλά σύντομη στάση στο Λύκειο, έχοντας βέβαια πάντα μαζί τις εμπειρίες που μας χάρισαν τα 3 χρόνια του γυμνασίου. Καλό καλοκαίρι. Και τώρα αρχίζει το ευχάριστο κομμάτι, η εκδρομή της πρώτης γυμνασίου σε Γαλλία, Βέλγιο και Ολλανδία.
Επίσης, γνωρίσαμε αρκετές κουλτούρες, διαφορετικά συστήματα εκπαίδευσης αλλά και διαφορετικούς τρόπους ζωής. Επισκεφθήκαμε διάφορες πανέμορφες πόλεις, μερικές από αυτές ήταν η Λίλ, η Λουβέν και η Δινάν. Θυμάμαι την τελευταία μας μέρα που περάσαμε στο Βέλγιο, είχαμε μια συζήτηση με την διευθύντρια του σχολείου μας, την κυρία Ξανθούρη. Ανταλλάξαμε απόψεις και μιλήσαμε για ποιες πόλεις ήταν οι αγαπημένες μας. Εγώ μίλησα για τη Λίλ της Γαλλίας, η οποία ακόμα μέχρι σήμερα πιστεύω πως ήταν η αγαπημένη. Η κυρία Ξανθούρη όμως διαφώνησε λόγω της κακηρίας εκείνη τη μέρα και πιστεύω πως η δικιά της αγαπημένη πόλη ήταν η Δινάν. Κάναμε το πρωί συζήτηση. Πάλι ό,τι σου άρεσε σε αυτή τη Λίλ. Κρύο, κακό, αναλυτικά. Εδώ θέλω να σπουδάσω η μικρή μας. Τι κάνει. Για πες μας, Αριστοτέλη. Προσωπικά είχα δύο αγαπημένες πόλεις, την Δινάν και τις Βρυξέλλες. Την Δινάν λόγω του μαγευτικού κάστρου και εκτός από το ότι σε αυτό το κάστρο είδαμε διάφορα σημαντικά αντικείμενα της εποχής, μπήκαμε μέσα σε ένα καταφύγιο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, τόσο ρεαλιστικό, που πραγματικά ήταν μια εμπειρία ζωής. Και επίσης οι Βρυξέλλες, διότι επισκεφθήκαμε το Ατόμιου, το οποίο ουσιαστικά είναι το Μόριο, και φτάσαμε στην κορυφή του με κυλιόμενες σκάλες, όπου υπήρχαν σε αυτές διάφορα εφέ με φώτα, που ήταν μαγευτικά. Επίσης, στις Βρυξέλλες επισκεφθήκαμε και τη Mini Europe, όπου περιείχε όλα τα αξιοθέατα της Ευρώπης σε μινιατούρες και μπορούσαμε να φωτογραφηθούμε και πέρασαν πάρα πολύ όμορφα. Στο κάστρο του Δινάν βιώσαμε σκηνές μάχης, πολέμου. Το έδαφος κυλούσε κάτω από τα πόδια μας. Μιλάμε, δηλαδή ζήσαμε καταστάσεις βομβαρδισμού. Είναι ασχήτω, δεν μπορώ να σας το περιγράψω, πρώτη φορά που έχω βιώσει στη ζωή μου. Ναι, ήταν κάτι το δεν το έχω ξαναζήσει. Παρακαλώ να έρθει στο βήμα η κυρία Λόη, η οποία ήταν ο κύριος Μπαγανάς και η κυρία Λόη, συνεργάτες, δουλέψανε σκληρά πάνω και στις δύο εκδρομές, τις οποίες πραγματοποιήσαμε, μανούλα στα παιδάκια, και εκεί θα σας τα πει και η ίδια. Καλησπέρα σας. Να σας ευχαριστήσω και εγώ προσωπικά όλους που βρίσκεστε σήμερα εδώ μαζί μας, γονείς και μαθητές. Είχα την χαρά και την τιμή να συμμετέχω στην διοργάνωση δύο εκπαιδευτικών εκδρομών στο εξωτερικό φέτος, μία στην Γερμανία, Αυστρία, με τα παιδιά της Γάμα Γυμνασίου και σε άλλη μία επίσης εκπαιδευτική εκδρομή σε Βέλγιο και Γαλλία, Ολλανδία. Να πω πως για τους περισσότερους μαθητές του γυμνασίου, μία εκπαιδευτική εκδρομή στο εξωτερικό φάνταζε σαν όνειρο ζωής. Είμαι πολύ χαρούμενη που τις πραγματοποιήσαμε. Πιστεύω και τα παιδιά χάρηκαν και πήρανε πράγματα από τις εκδρομές μας αυτές, οι οποίες μόνο γνώσεις τους πρόσφεραν, καθώς είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν νέες χώρες, νέους πολιτισμούς, νέες κουλτούρες. Μίλησαν στις γλώσσες τις οποίες μαθαίνουν στα φροντιστήρια και είχαν την δυνατότητα να τις εξασκήσουν εκεί. Επίσης, ήρθαν σε επαφή με σχολεία του εξωτερικού, γνώρισαν μαθητές, καθηγητές και δασκάλους του εξωτερικού, είχαν την ευκαιρία να κάνουν μια συγκριτική μελέτη των προγραμμάτων του ελληνικού δημοσίου σχολείου με ένα ευρωπαϊκό σχολείο. Οι γνώσεις, οι εικόνες που αποκόμισαν νομίζω είναι μοναδικές. Επίσης, να πω πως όλο αυτό τους βοήθησε στην κοινωνικοποίησή τους και στην εξωστρέφεια, θα έλεγα, και το διαπιστώσαμε αυτό με την επιστροφή μας εδώ. Τα παιδιά είχαν δείξει σημάδια αλλαγής προς το καλύτερο, βεβαίως, πιο κοινωνικοποιημένα και μεταξύ τους και μεταξύ των
υπολείπων καθηγητών. Νομίζω κάθε ταξίδι στο εξωτερικό διευρύνει τους ορίζοντες των μαθητών και θα είμαι πάρα πολύ χαρούμενη αν καταφέρουμε και άλλες χρονιές να πραγματοποιήσουμε παρόμοιες δράσεις, παρόμοιες εκπαιδευτικές εκδρομές. Να πω πως τον σχεδιασμό τον υλοποιήσαμε εμείς, οι καθηγητές, σε συνεργασία με την κυρία Διευθύντρια, όμως την εκτέλεση της τελικής εκδρομής την αναθέσαμε σε έμπειρους και εξειδικευμένους στον χώρο των σχολικών εκδρομών, γιατί αυτό που πρωτίστως μας ενδιαφέρει σε κάθε εκδρομή είναι η ασφάλεια των μαθητών. Πέρα από τις γνώσεις που αποκομίζουν, να είναι ασφαλής η μετακίνησή μας, διότι και η ευθύνη είναι τεράστια. Για εμάς που παίρνουμε τα παιδιά στο εξωτερικό, να ευχαριστήσω όλους τους γονείς που εμπιστεύτηκαν τα παιδιά τους στο σχολείο μας, στην Διευθύντρια, σε μένα και στον κύριο Παγανά, να τα μεταφέρουμε σε ένα τόσο μακρινό ταξίδι για 5 ημέρες. Θέλω να πιστεύω πως όλοι μείναν ευχαριστημένοι, αν κρίνω και από τα μηνύματα που κατέκλυσαν το κινητό μας, μηνύματα ευχαριστηρίων από τους γονείς προς όλους εμάς τους διοργανωτές. Πιστεύω πως μείνατε ικανοποιημένοι. Τώρα, όσον αφορά τα παιδιά της Γάμα, τα οποία αποχαιρετούμε σήμερα, θέλω και εγώ με τη σειρά μου να τα αποχαιρετήσω, να τους ευχηθώ τα χρόνια που θα ακολουθήσουν στο Λύκειο να είναι τόσο ευχάριστα και τόσο γλυκά όσο ήταν τα χρόνια του γυμνασίου και να πω στα παιδιά πως θα πρέπει να δουλέψουν σκληρά αν θέλουν να πετύχουν υψηλούς στόχους. Έχουν όλα ικανότητες, αρκεί να δουλέψουν σκληρά. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο και θα χαίρομαι να μαθαίνω την πρόοδό σας. Πρώτη φορά τόλμησα και πήρα μικράκια πρώτη τάξη. Δεν είχα ξαναπάρει ποτέ μου πρωτάκια. Και το πιο συγκινητικό ήταν ότι στην εδρομή υπήρχαν 2 μαμάδες που μας εμπιστευτήκανε τα δίδυμα μοναδικά παιδάκια τους. Ειλικρινά δηλαδή είναι συγκινητικό. Αν σκεφτεί κανείς, πρωτάκια μιλάμε τώρα. Και μια μαμά που έχει 2 δίδυμα παιδάκια, μας τα έστειλε και τα 2. Και όχι μια μαμά, 2 μαμάδες. Λοιπόν, κάθε καλά. Εκείνο που έχω να πω από την εμπειρία μου στην ευρωμή της 3ης γυμνασίου, υπήρξαν παιδάκια που όταν τους αφήσαμε στο εμπορικό κέντρο και τους είπαμε να διαλέξουν τι θέλουν να φάνε, γιατί ήταν πάντοτε τα παιδάκια διαλέγανε τι θέλανε και που θέλανε, και μας καθοδηγούσαν. Υπήρξαν παιδάκια τα οποία τρεπόντουσαν να παραγγείλουν, να πάρουν. Και ο κύριος Μπαγανάς έρχεται και μας λέει στο τραπέζι που καθόμασταν, 2 παιδάκια είναι νηστικά, μου λέει, γιατί δεν έπρεπε να πάνε να παραγγείλουν. Και έτρεξε ο κύριος Μπαγανάς, τους έμαθε πώς να παραγγείλουν. Δηλαδή υπάρχουμε, φανταστείτε, σας λέω για ένα απλό που μαθαίνουν στο ταξίδι. Διαπιστώσαμε ότι υπήρξε μια ολόκληρη μέρα που δεν είχε φάει το παιδάκι. Ενώ είχε χρήματα, δεν είχε τα πάντα. Προχωράμε λοιπόν στην εκδρομή της 3ης γυμνασίου.
ατέλειωτες πόλεις επισκεφτήκαμε. Εδώ είμαστε στο Ίσμπουργκ. Μέσα στο μουσείο του Σβαρόφσκι. Το τέτοιο είναι με διαμαντάκια Σβαρόφσκι. Παίξαμε χιόνι. Αγαπημένη διευθύντρια, εκπαιδευτικοί, γονείς, κηδεμόνες και συμμαθητές. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα και αυτή είναι η δύσκολη ώρα του αποχαιρετισμού. Θα μιλήσω από καρδιάς, γιατί δεν πιστεύω πως υπάρχει άλλος τρόπος για να χωρέσει κάποιος ο λέξεις όλα όσα ζήσαμε στο γυμνάσιο. 3 χρόνια πέρασαν και ούτε καταλάβαμε πώς. Μαζί με όλους εσάς που παρευρίσκεστε εδώ και όλους που δυστυχώς απουσιάζουν. Γελάσαμε, κλάψαμε και πήραμε μαθήματα ζωής. Μαθήματα που θα μείνουν στις μνήμες και στις καρδιές μας για πάντα. Ευχαριστούμε που είχατε την τύχη να σας γνωρίσουμε και να σας αγαπήσουμε βαθιά. Ευχαριστούμε που αναγνωρίσατε στον καθένα μας μια σπίθα και μια προοπτική να προοδεύσει. Θα ήθελα να σταθώ ιδιαίτερα στη μοναδική εμπειρία που ζήσαμε στη Γερμανία, όπου πλουτίσαμε το μυαλό μας με υπέροχες εικόνες. Πιστεύω όλοι οι φίλοι μου δεθήκαμε μεταξύ μας, αλλά και με τους καθηγητές μας. Σας οφείλουμε την ειλικρινή αγάπη μας και την απέραντη ευγνωμοσύνη μας για όλα. Και τώρα, καθώς ανοίγουμε τα φτερά μας για την τελευταία στάση των σχολικών μας χρόνων, πιστεύω πως ο σεβασμός στον εαυτό μας και στους άλλους συνεχίζουν να χτίζουν χωρίς αμφιβολία το ήθος για το οποίο έχετε τόσο δουλέψει και εσείς οι γονείς μας και εσείς οι δασκάλοι μας. Εύχομαι να είστε πάντα περήφανοι για εμάς, να έχετε όλοι σας ένα υπέροχο καλοκαίρι. Εγώ έχω να ρωτήσω ότι η Κάτικα με έχει κατακτήσει. Θυμάμαι πως πήγε στην πρώτη γυμνασίου και πως φεύγει στην τρίτη γυμνασίου. Ειλικρινά, έχω συγκινηθεί, είναι ένα υπέροχο παιδί. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, είδατε, μίλησε από καρδιάς. Δεν έβγαλε λόγο απλό, η καρδιά της μίλησε. Ειλικρινά, στην ιδέα εκδρομή, να μας κάνει αναλύσεις, να μιλάει για ιστορία. Εγώ θέλω να την καμαρώσω αύριο μεθαύριο πολιτικό. Και κάτι είναι χειρότερο. Ειλικρινά, το αξίζει. Βλέπω μια πολιτικό στο μέλλον και έχουμε ανάγκη από γυναίκες τέτοιες. Θα χαρώ πάρα πολύ να σε καμαρώσω και δικηγορίνα και πολιτικό, αγάπη μου, γλυκιά. Ευχαριστώ πολύ. Προχωράμε στη Φλόρα.
συνοστική και άβολη για εμάς. Το καινούριο μας σχολείο, τα πρωτάκια για τους μεγαλύτερους. Μπήκαμε στα τμήματα. Οι καθηγητές, ο ένας μετά τον άλλον, έρχονταν για την πρώτη γνωριμία. Μέρα με τη μέρα, αυτή η γνωριμία γινόταν συμπάθεια, αναγνώριση, σεβασμός, αγάπη. Αγάπη αμφίδρομη. Η αυλή του σχολείου και οι αίθουσες όλο ένα και πιο οικίες, μέχρι που έγιναν και αυτές αγαπημένη καθημερινότητα. Πραγματικά έπιανε τον εαυτό μου να αναχωρά πολλές φορές να έρθει η επόμενη μέρα για να πάω στο σχολείο. Άλλες φορές για να δω τους καθηγητές μου, τη διευθύντρια που με την μαμαριστική αγάπη και φωνή της συντόνιζε την πρωινή μας προσευχή και τις δραστηριότητες της ημέρας, τους παλιούς και νέους μου φίλους και άλλες για το διάλειμμα και τις συζητήσεις μας. Πάντως λαχταρούσα. Λαχταρούσα την επόμενη γνώση, την επόμενη επιδρομή, την επόμενη αγκαλιά. Πράγματα που επισφράγισα όταν ήρθε η πανδημία και δυστυχώς ήμασταν η γενιά που ζήσαμε στις συνθήκες πρωτόγνωρες και χάσαμε τα δεδομένα. Πόσες φορές δεν νοσταλγούσα το σχολείο μου και την επαφή. Περίμενα τα πρωινά μας ραντεβού. Περίμενα τα πρωινά διαδικτυακά μας ραντεβού που όλοι οι καθηγητές με τον δικό τους τρόπο προσπαθούσαν με αγάπη να διαχειριστούμε μαζί το άψυχο και να του δώσουμε ψυχή. Και του δώσαμε. Ευτυχώς το ξεπεράσαμε όλο αυτό και επανήλθαμε στη φυσιολογική πραγματικότητα, στην αληθινή επαφή και ελπίζω πιο συνειδητοποιημένη. Ιούνιος 23. Αυτή η ξένη τότε αυλή του σχολείου μας έγινε η δικιά μας αυλή, η αγαπημένη μας αυλή, που τώρα πρέπει να αποχωριστούμε. Μου είναι δύσκολο, ξανά μπροστά μου το άγνωστο. Ένα κομμάτι του μυαλού και της ψυχής μου θα παραμένει πάντα εκεί μαζί σας. Πραγματικά δεν θα σας ξεχάσω ποτέ και εύχομαι να μας θυμάστε και εσείς που και που. Το ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου είναι λίγο. Πραγματικά ευχαριστώ που με πήρατε μαζί σας σε αυτό το πολύχρωμο ταξίδι. Φλόρα Παπακυριακού. Μέσα στην καρδιά μας. Και θα σας θυμόμαστε. Και θα σας θυμόμαστε πάντα. Και θα χαίρομαι όταν θα σας βλέπω αύριο μεθαύριο μεγάλους, όπως βλέπω πάρα πολλούς μαθητές μου, που είναι τώρα και 40 χρονών και 50 χρονών. Περνάνε τα χρόνια, έτσι θα σας βλέπω και εσάς και θα σας καμαρώνω. Και θα χαίρομαι, όχι μόνο εγώ, και οι καθηγητές σας και όλοι και οι γονείς σας, να πηγαίνετε και να ανεβαίνετε μικρούς στόχους πραγματοποιήσιμους. Όποιος ζητάει τα πολλά χάνει και τα λίγα. Λίγο, σκαλοπάτι ανεβαίνουμε. Σιγά σιγά. Και πάντα θα έχετε την αγάπη των εκπαιδευτικών, των γονιών και προσέξτε τις παρέας σας. Αυτό έχω να πω εγώ. Παρακαλώ να έρθετε στο βήμα για να κλείσουμε όμορφα και ωραία με την κυρία Κορονέου. Σύμβολο, ξέρετε ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει στο σχολείο μας ο θεσμός του Συμβούλου Σχολικής Ζωής. Το σχολείο μας είχε τη χαρά και την τύχη να έχει δύο αξιόλογους εκπαιδευτικούς συμβούλους σχολικής ζωής, την κυρία Ζαφυρίου Ελένη, που είναι και υποδιευθύντρια του σχολείου, και την κυρία Κορονέου. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι δουλειά κάνουν καθημερινά με τα παιδιά σας. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Περιμένω την κυρία Κορονέου να μας μιλήσει για αυτό το θεσμό και το ρόλο που παίζει μέσα στις σχολικές μονάδες μας. Δύο λόγια μόνο, γιατί σας έχουμε κουράσει. Υπηρετήσαμε, ενθουσιαστήκαμε με τον θεσμό του Συμβούλου Σχολικής Ζωής. Τον υπηρέτησε πολύ πετυχημένα η κυρία Μηριαλάκη, η κυρία Ζαφυρίου και εγώ, όσα χρόνια λειτουργεί, χωρίς να έχουμε καθόλου έκπτωση από το διδακτικό μας ωράριο, οπότε ανάμεσα στα διαλύματα, στα κενά μας, προσπαθούμε να είμαστε διαμεσολαβητές, προσπαθούμε να ανακαλύψουμε τις αξίες των παιδιών, τι γίνεται στη ψυχή τους. Δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε σε καμία περίπτωση θεραπευτικά, δεν έχουμε ούτε το χρόνο, ούτε το χώρο, ούτε το κατάλληλο πλαίσιο να το κάνουμε. Να ξέρετε όμως ότι το κάνουμε με πάρα πολύ μεγάλη αγάπη, μεγάλη αγκαλιά και φροντίδα για τα παιδιά σας. Νομίζω ότι έχουμε αποτελέσματα. Μαρία, κάτσε, κάτι λες. Έχουμε αποτελέσματα. Έχετε. Ευχαριστώ. Θα συνεχίσουμε να το κάνουμε με μεγάλη αγάπη. Τώρα, όσον αφορά τον αποχαιρετισμό, να ξέρετε και για μας ο αποχαιρετισμός είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και περιέχει πάρα πολύ στεναχώρια. Θα ευχηθώ όμως εκ μέρους όλων μας καλό καλοκαίρι και να θυμάστε
Φλόρα, ότι την πιο όμορφη θάλασσα δεν την έχετε αντικρίσει ακόμα. Δεν την έχετε αντικρίσει ακόμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στα παιδιά μας, αυτά που όλα αυτά δημιούργησαν εκείνα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε εσάς τους γονείς που κουράζεστε, γιατί δεν είναι εύκολο να είσαι γονιός στη σημερινή εποχή. Και κάθε φορά, κάθε στραβοτιμονιά, κάθε αταξία, αγάπη. Και μόνο αγάπη να δίνετε στα παιδιά σας. Ειλικρινά, και αν δεν τα καταφέρουν και τόσο στα μαθήματα, θα προσπαθούν σιγά σιγά. Δεν χρειάζεται να τα πιέσουμε. Δεν χρειάζεται να τα ταλαιπωρούμε. Αγάπη, πολύ αγάπη. Τα παιδιά μας έχουν ανάγκη από αγάπη. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους καθηγητές μας. Ζητώ συγγνώμη, ξέχασα τον κύριο Σκουρέλο. Να έρθει στο βήμα, σε παρακαλώ, να κλείσουμε. Το ευτυχέστερο θα ήταν να απαλληθώ από το πρόγραμμα για λόγους οικονομίας. Δεν είχα προετοιμάσει κάτι, δεν είχα προετοιμάσει το προσπερνό. Θέλω να πω στα παιδιά να στο δίπολο μνήμη του κακού και πειρασμό του καλού να μείνουν προσκολλημένα στο πειρασμό του καλού και ό,τι θέλουν να το πάθουν. Ό,τι θέλουν να το πάθουν. Καλό καλοκαίρι, να ξεκουραστούν τα παιδιά, να απολαύσουν το καλοκαίρι, να κάνουν πολλές βουτιές για να έρθουν πιο ορεξάτα το Σεπτέμβριο κοντά μας. Καλό καλοκαίρι σε όλους σας, ευχαριστούμε πολύ. Χορηγία της Σχολικής Επιτροπής. Πάρε ο κύριος Σάββας Χρυσοδούλου. Και πίσω από τα μπουζάκια. Μου φαίνεται κύριε Χριστοδούλου θα μας φορτωθείτε κατά καλά. Ένας υπέροχος άνθρωπος. Του λέω τελευταία στιγμή, δεν έχει το ταμείο του συλλόγου. Και μην ανησυχείτε κύριε Ξανθούλη και θέλουμε να αφήσουμε ένα μυστικό δωράκι. Θα έρθουν όλα τα παιδάκια της Γάμα Γυμνασίου επάνω να βγάλουμε μια μυστική φωτογραφία, να πάρουν τα μπλουζάκια τους. Θα σας δώσουμε σε στικάκι όλη αυτή την εκδήλωση, να την έχουν όλοι οι γονείς και τις δράσεις των παιδιών και την εφημερίδα να τα παρακολουθείτε μέσα από το blog του σχολείου μας. Όλα εκεί μέσα υπάρχουν. Ελάτε παιδιά μου, όλη η γάμα τάξη. Ο πρόεδρος θέλει να μιλήσει, να πει κάτι που δεν τα πενταμελούς. Που μας αποχαιρετά. Πού είναι? Έλα, σ' ακούμε. Σ' ακούμε πρόεδρε. Καλησπέρα σας. Βρίσκομαι εδώ για να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους καθηγητές μας για όσα μας δίδαξαν, που μας άντεξαν έναν ολόκληρο χρόνο. Μείνουμε τη σκητάλη στο επόμενο Πενταμελές και ευχόμαστε να έχει πολλές δράσεις. Καλό καλοκαίρι. Στη θάλασσα, σαν πέτρες τα χρόνια που χάλασα. Εδώ θα μου φέρει το κύμα ένα γράμμα που θα έχει και ρήμα και θα λάμπει στο τέλος υπογραφή. Κολοκοτρώνης, Μακρυγιάννης, Φιλοκή.